Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα Στελίτσα, τι κάνετε? Αχ, τελειώνει και ο μήνας, αυτός πάει στο καλό να πάει. Πάμε για τον άλλον που είναι πιο δύσκολος από αυτό, να θα αντέξουμε που θα πάει. Τι κάνετε εσείς, πώς περνάτε? Πώς πάνε οι ζεστούλες? Βέβαια, με τις φωτιές έχουμε ένα θέμα, αλλά κάθε φορά σκέφτομαι αν πρέπει να αναφέρω κάτι και δεν το αναφέρω επίτηδες, αλλά εντάξει, θα μου πεις το περιμένουμε, καλοκαίρι είναι, αλλά όχι έτσι. Είναι συγκεκριμένος ο λόγος που γίνονται οι φωτιές αυτό το χρονικό διάστημα. Γεια σου Στελίτσα, γεια σου Αλέξανδρε, Γεωργία, καλησπέρα. Περιμένω να μαζευτούμε για να ξεκινήσουμε το άνοιγμα που έχει να κάνει με το τι νιώθει για σένα ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Για να δούμε τι νιώθει. Νιώθει τίποτα ή τσάμπα περιμένουμε. Γεια σου Επτά, καλησπέρα παιδιά. Τίνα, Χριστίνα, Παναγούλα, Ευαγγελία, καλησπέρα, Βάσια, Αγνή, Παναγιώτα. Αχ, ναι, γεια σου Κλέρι, γεια σου Μαράκη, Κωνσταντίνα, καλησπέρα, Αγγελική, Εκλέβα, καλησπέρα, Σιμίνα, Αφροδίτη, Μαράκη, Αναστασία, Θέκλα, Κατερίνα, Χαρά. Καλά είμαι. Ο λαιμός εντάξει, θα στρώσει. Γεια σου Νικολέτα, Μαράκη, καλησπέρα, Χριστίνα. Λιλούκο, καλησπέρα. Αναστασία, Βασιλική, Μαράκη, Θεοδώρα. Θάλια, καλησπέρα. Λοιπόν, τι νιώθει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει? Και κάτσε να του δω λίγο τον τίτλο ξανά. Χρυσάνθη, καλησπέρα. Ναι, αυτό. Τι νιώθει για σένα. Καλά το θυμόμουν. Ροζ, καλησπέρα. Αντιγόνη, Αναστασία, Ράνια, Μαράκη. Ευτυχία. Ναι, σήμερα τι είναι? Γιορτή είναι σήμερα. Αλλά ποια γιορτή είναι δεν ξέρω. Το πιστεύεις? Γεια σου Χριστινάκη, Δώρα. Μια παράξενη αρχή, ωραίος τίτλος. Με αυτό λέω κι εγώ. Γεια σου Φέη. Ελένη. Παναγιώτα, Άλεξ, καλησπέρα. Των Αγίων Αποστόλων. Μιλάμε για αλλούνταλου. Χρόνια πολλά στους Αποστόλιδες, στην Αποστολία. Χθες ήταν Πέτρου και Παύλο, αυτό το θυμάμαι. Των Αγίων Πάντων είναι σήμερα. Τέλος πάντων, επειδή εγώ αυτά δεν το κατέχω, μην πω κάτι. Καλησπέρα Αγγελική, Μαράκη. Αχ, Μαράκη, την καλύτερη δουλειά κάνεις. Των Αγίων αύριο, μάλλον τώρα κάτσε κάποια ονόματα με φεύγουν. Σήμερα σου έστειλε μήνυμα να πάτε για καφέ το απόγευμα και μετά εξαφανίστηκε, ούτε συγγνώμη ούτε τίποτα άλλο. Μαράκι, βγάζεις άκρη από αγόρια? Δεν βγάζεις. Είναι και κάποια αγόρια και μας παρακολουθούν, αλλά είναι γεμάτα στην ανοριμότητα. Εγώ ξέρω ένας άνθρωπος όταν θέλει είναι εκεί και τα διεκδικεί όλα. Τώρα όλα τα άλλα, όταν είναι κάπως αλλιώς τα πράγματα, είναι ανώριμες οι καταστάσεις. Επειδή είναι καρμικό, δεν μπορείς να ξεκολλήσεις. Εδώ παίζει τώρα αν μπορείτε να καταφέρετε να ξεπεράσετε τους φόβους σας και τα εμπόδια σας, για να μπορέσει αυτή η σχέση να ξαναγίνει και να δημιουργηθεί από την αρχή κάτω από διαφορετικές συνθήκες. Γιατί έτσι άμα είναι τα πράγματα όπως είναι τώρα δηλαδή, έφυγε κάποιος ας πούμε και τον περιμένεις. Αν δεν πάρει τα μαθήματα, που σημαίνει ότι ξέρω τι θέλω ή δεν έχω φοβίες, οποιοδήποτε είδους φοβία, δεν μπορεί να λειτουργήσει ούτε επανασύνδεση ούτε καμία σχέση. Λοιπόν, καλησπέρα. Εγώ ξεκινάω παιδιά. Τι νιώθει πραγματικά για σένα ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει? Αγόρι, κορίτσι. Γενικό είναι το άνοιγμα. Ελενάκη, τώρα εντάξει, είπαμε θα τα λέμε όλα, γιατί πρέπει να ξέρουμε και γιατί παλεύουμε. Όπα, πετάχτηκε νωρίς το διαόλι εδώ πέρα, Λουκία. Τρίτα πρόσωπα, χρήματα μπερδεμένα, εθισμοί, καταστάσεις περίεργες, θολή σκέψη. Δεν είναι ξεκάθαρο το μυαλό αυτού του ανθρώπου. Ερωτικά, ξέρεις, περίεργα γεγονότα, δηλαδή τρίγωνα, τετράγωνα εδώ, περίεργα πράγματα.
κάποιος σας έκλειψε κάτι, τον άνθρωπό σας να το πω έτσι, σας τον έκλειψε, γιατί του πρόσφερε ένα παγωτό. Πώς έχεις ένα παιδί και του προσφέρει ένα παγωτό, αυτό το πράγμα έγινε εδώ πέρα. Του πρόσφεραν κάτι το οποίο τίποτα δεν είναι, αλλά αυτός εδώ ή αυτή, α, επειδή είναι λίγο στα χαμένα, πώς το λένε, επειδή είναι λίγο στα χαμένα, πήγε, όπου πήγε τέλος πάντων. Αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ περίεργη ενέργεια επάνω σας, πάρα πολύ περίεργη ενέργεια. Εσύ προσπαθείς να το καταλάβεις αυτό το άτομο, να το δικαιολογήσεις. Επίσης, εσύ ξέρεις τι θέλεις, θέλεις μια σταθερότητα. Κάτι άλλο που μου λες είναι ότι περιμένω καιρό Μαρία και ξέρεις, άλλο εγώ αυτό το χωρισμό δεν τον αντέχω, ή θα αλλάξουν τα πράγματα γρήγορα ή την κοπανάω. Είσαι σε, ξέρεις τώρα, μια αναταραχή την οποία έχει να κάνει πολύ με τα νεύρα και τα δικά σου. Γιατί είπαμε μέχρι ο Ιούλιος που μπαίνει, επειδή είχαμε ένα μήνα πριν που τα νεύρα μας έπρεπε να τα κρατήσουμε, τώρα θα βγει και όλος ο Ιούλιος με νεύρα, οπότε εδώ δεν ξέρω ποιος θα έχει την αντοχή. Καλησπέρα σε όλους παιδιά. Ξέρεις, όταν είναι συσσωρευμένο κάτι που σε πιέζω εγώ, ας πούμε, να μην βγάλεις νεύρα, ε, δεν ξέρω ποιος θα αντέξει και ποιος δεν θα αντέξει. Γενικά όμως βλέπω ότι θα υπάρχουν γρήγορες αλλαγές μέχρι και τον Αύγουστο. Περιμένεις, είπαμε εδώ και καιρό, κατασταλαγμένη ή κατασταλαγμένος, θα χαλαρώσουμε για λίγο. Το Σεπτέμβριο περνάμε πιο δυναμικά. Πολύ πιο δυναμικά, σε σημείο πάρα πολύ και εκεί και δεν πρέπει να προσέξουμε. Λοιπόν, και λέτε ότι εγώ τώρα θέλω και σταθερότητα από σένα. Εγώ ό,τι ήταν να κάνω το έχω κάνει, περιμένω και μόνο ότι σε περιμένω εδώ και τόσο καιρό, πολύ σου είναι. Δηλαδή αυτή η Βασίλισσα, άμα τα πάρει και λίγο στο κρανίο που λένε, νευριάζει γιατί κάνει υπομονή, αλλά ξέρεις, η υπομονή έχει και τα όρια της. Αυτός εδώ, το αγόρι, το κορίτσι τέλος πάντων που μας ενδιαφέρει, ακόμα με το διαβολάκι, ακριβώς Ευαγγελία, με το διαβολάκι πάνω στο κεφάλι του, ακόμα βρίσκεται στα χαμένα. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, βρίσκεται όπου βρίσκεται. Για κάποιον που σε ενδιαφέρει. Όπου και αν βρίσκεται, εδώ δείχνει μία απόσταση χιλιομετρική φυσικά, κοντά σε θάλασσα κάποιους άλλους, όλη η Ελλάδα έτσι είναι, άρα εγώ αυτά λίγο τα προσπερνάω τα στοιχεία. Λοιπόν, έχει να πάρει κάποιες αποφάσεις, έχει ένα διαβολάκι επάνω, το τρίτο πρόσωπο που ελέγχει ή αυτός ή αυτή ελέγχονται οικονομικά ο ένας από τον άλλον. Υπάρχει οικονομική σύνδεση μεταξύ τους, αυτούς τους δύο. Τώρα, αυτός μας λέει ότι εγώ είμαι σε μια φάση να πάρω αποφάσεις. Ο υπότης των Ξυφών, όταν πάρει την απόφαση, διεκδικεί τα πάντα μέχρι τελικής πτώσεως. Άρα, μας δείχνει ότι είναι σε μια φάση που θέλει να παλέψει τους δαίμονές του. Μιλάω στην κυριολεξία τώρα, έτσι, να ξέρεις. Θέλει να παλέψει όμως, άρα κάπου μέσα του αυτό το άτομο βρίσκεται σε μία αναταραχή. Βλέπεις είναι πολλά τα πρόσωπα εδώ, είναι 5 ράβδοι, δηλαδή εμπλέκονται πολύ. Επίσης, κάτι άλλο που βγαίνει εδώ, αν είσαι κορίτσι και είναι αγόρι, εδώ τα έχει μπλέξει και με παραπάνω από μία γυναίκες αυτός. Δηλαδή πέρα από εσάς. Μιλάμε για την απόλυτη ανοριμότητα. Και μάλιστα εδώ δείχνουν κάποιες να γνωρίζονται μεταξύ τους. Δηλαδή, ή εσύ γνωρίζεις για το άλλο πρόσωπο που μπήκε, ή αυτές θα γνωρίσουν το άλλο πρόσωπο που μπήκε, που θα μπει. Γεια σου Τζέννη. Καλησπέρα σε όλους παιδιά. Οπότε εδώ πέρα θα βγουν λίγο μαχαίρια. Μαχαίρια, πισόπλατα, φανερά, χαμός. Και εδώ πέρα είναι και αυτοί που θα φανερωθούν και κάποιοι άλλοι που πίσω που παίζουν ρόλο. Πάρα πολλά άτομα στη ζωή αυτού του ανθρώπου, με πανσέλινο βέβαια. Ένα από όλα αυτά τα άτομα λοιπόν, που έχει βάλει στη ζωή του αυτό το άτομο, του έχει κάνει ξόρκια. Διαβολάκι πανσέλινος δεν χρειάζεται τίποτα τώρα να σου πω άλλο.
Για σένα που δεν ξέρεις τι είναι αυτό, δεν πρέπει να φοβάσαι κάτι. Είναι οι φόβοι μας βέβαια. Αυτό πρέπει να θεραπεύσουμε, τους φόβους μας. Δηλαδή, εδώ υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου ένα πρόσωπο που κινείται με ύπουλο τρόπο. Δεν έχει δείξει σε αυτόν ακόμα το πραγματικό του εαυτό, κινείται ύπουλα. Κάτι αναζητάει. Βέβαια θα το ξανατονίσω, ότι είναι και άλλα πρόσωπα εδώ πέρα. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Δίπλα ακριβώς στην Πανσέλινο λοιπόν βγαίνει ο άσος των Ξυφών, που είναι ο άσος του Αρχαγγέλου. Έχεις πάρει ένα σπαθί από εκεί που το ζήτησες, που είναι το σύμπαν το καλό, και τώρα περίμενε, λέει, να φανερωθούν γεγονότα και εξελίξεις το ένα πίσω από το άλλο. Δεν θα σταματάει. Αυτό τις περισσότερες φορές δεν είναι, ξέρεις, και τόσο ευχάριστο, να έρχονται μόνο ευχάριστες ειδοποιήσεις. Το θέμα είναι ότι θα υποθούν αλήθειες και ξεκαθαρίσματα. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Έτσι λοιπόν, εσύ περίμενε πολύ πολύ γρήγορες εξέλιξεις τώρα. Εκεί που περιμέναμε με τη βασίλισσα των Πεντάκτηνων να περιμένει χρόνια για κάποιους, αυτό βγήκε και άλλη μια μέρα πρόσφατα, θα κινήσουν τα πράγματα πολύ γρήγορα μέσω επικοινωνιών και αποκαλύψεων. Για να δούμε ποιος θα αποκαλύψει τι. Βασιλιάς Ράβδων μάλιστα. Μετά τον καρκίνο το λιοντάρι δεν είναι? Βλέπεις, έχουμε την Πανσέλινο που είναι στην ενέργεια του καρκίνου, δηλαδή όχι ότι έχουμε Πανσέλινο στο καρκίνο, δεν ξέρω καν που έχουμε, αλλά η κάρτα με την Πανσέλινο είναι στον καρκίνο. Έχουμε το βασιλιά το Ράβδο που είναι και το λιοντάρι εκεί, και ανάμεσα έχουμε τις επικοινωνίες. Άρα το χρονικό διάστημα που υπάρχει εδώ πέρα μας δίνει 21-22 Ιουνίου με 22 Αυγούστου. Είναι το διάστημα αυτό για το συγκεκριμένο άνοιγμα. Πραγματικά λοιπόν με τα 8 κύπελα, αυτό το άτομο εκεί που βρίσκεται είναι σε μια κατάσταση που δεν υπάρχει καμία ισορροπία. Κάνει συνέχεια μπρος γύρω, μπρος πίσω. Επίσης όταν πάει να φύγει από εκεί που βρίσκεται, υπάρχει ένα άτομο που του βάζει πάρα πολύ μεγάλο εμπόδιο. Δεν λέω ότι είναι μόνο ερωτικό, έτσι, αυτό το άτομο. Του βάζει πάρα πολλά εμπόδια, δηλαδή με λίγα λόγια τον κάνει να φέρεται ως δειλός ή δειλή. Του βάζει διλήμματα λοιπόν, και αυτό το άτομο μέχρι τώρα τουλάχιστον δείχνει, παρόλες τις εμπειρίες που έχει σε σχέση με εσάς, παρόλο αυτό λοιπόν δείχνει ότι περισσότερο φοβάται. Βλέπεις μεγάλη εναλλαγή που έχει? Αποφασίζω, δειλιάζω. 5 ράβδι, επειδή είπαμε ότι είναι πάρα πολύ η ενέργεια πολλών ανθρώπων. Είναι στον άξονα εγώκερου καρκίνου, γι' αυτό. Ο εγώκερος τι είναι? Το διαβολάκι, πρώτη κάρτα που μας βγήκε. Άρα πηγαίνει να ξαναέρθει, νομίζω, Πλούτονα στον εγώκερο το Σεπτέμβρη, Κάτι τέτοιο δεν είναι? Τέλος πάντων, μη σας ζαλίζουμε αστρολογικά, γιατί είπαμε ότι δεν τα ξέρω και καλά, αλλά πλησιάζει, μου το δείχνει το άνοιγμα. Αυτό λέω, ότι κάτι περίεργο θα συμβεί. Λοιπόν, τώρα, τι γίνεται εδώ? Έχουμε την κάρτα της δύναμης. Εσύ λοιπόν, τι έχεις κάνει τώρα? Έχεις δουλέψει ή αρχίζεις και συνεχίζεις να δουλεύεις στον εαυτό σου? Και τι κάνεις τώρα εδώ? Είσαι αποφασισμένη να περάσεις ή αποφασισμένος να περάσεις όλες τις μπόρες. Δηλαδή λες, έλα εδώ, μπόρα να σε φάω, να τελειώνουμε. Κατάλαβες? Είσαι σε μια φάση που λες τώρα ότι εγώ πια τα έχω χάσει όλα, παράδειγμα, δεν έχω να χάσω για τίποτα άλλο, οπότε θα δώσω την τελευταία μου μάχη, ή θα κάνω εγώ οικογένεια μαζί του, το λέω μεταφορικά ρε παιδί μου, γιατί ξέρεις το λιοντάρι έχει μια αγέλη, θέλει να είναι αρχηγός αγέλης. Δες ένα λιοντάρι εδώ που είναι αρχηγός αγέλης. Άστα να πάνε. Από σένα περιμένει λοιπόν να το βοηθήσεις ενεργειακά, γιατί αυτό το λιοντάρι, όπως βλέπεις, από τις βλακίες και τις χαζομάρες που έχει κάνει, έχει χάσει όλη τη δύναμη. Από σένα περιμένει λοιπόν, βλέπεις εδώ που κρατάς την ενέργεια εσύ.
Άρα λέει πρέπει να αφήσεις πίσω οτιδήποτε είναι αυτό που σας μπλόκαρε, δηλαδή πολύ άσχημα πράγματα δείχνει εδώ πέρα, ξαφνικά δύσκολα πράγματα. Είπαμε έχουμε την ενέργεια του καρκίνου 8 κύπελα και την ενέργεια του λιονταριού μας απαντά απόλυτα για το χρονικό διάστημα που διανύουμε τώρα, με βάση την Πανσέλινο. Ο καρκίνος τον κάνει πραγματικά να έχει μια ανισορροπία, γιατί ο καρκίνος είναι ένα ζώδιο το οποίο όταν είναι ευάλωτο και έχει ανασφάλεια, πραγματικά είναι ό,τι να είναι. Έχω οροσκόπο, δεν το λέω για να παρεξηγηθεί κάποιος, το ό,τι να είναι το λέω σε συναισθηματικό επίπεδο. Δεν μπορεί, παράδειγμα, αν έχει μια μαμά που δεν σας θέλει, επειδή είναι στο σπίτι, ξεκινάει από εκεί. Δεν θέλει να πληγώσει τη μαμά, αλλά θέλει να έχει και σπίτι με σένα. Κατάλαβες τι μπέρδεμα υπάρχει? Άστα. Λοιπόν, πάμε στη Μαρσέλινο από κάτω. Ευτυχώς, λοιπόν, έχουμε με την κάρτα του κόσμου μια ολοκλήρωση πια από αυτή την ιστορία. Κάτι πάει να τελειώσει. Πάλι θα σου μιλήσω με καλή ενέργεια. Δεν ξέρω αν λείπετε ή αν λείπει αυτό το άτομο κάπου ή σχεδιάζετε να πάτε ένα ταξίδι στο εξωτερικό ή είστε στο εξωτερικό. Πάντως το θέμα είναι εδώ ότι ήρθε η ώρα να υποθούν οι αλήθειες σας. Για πάμε να δούμε. Εσείς είπαμε είστε ένα άτομο που παλεύετε με το καλό. 6 κύπελα, επανασύνδεση. Στον άσο των ξυφών βγαίνουν τα 6 κύπελα που έρχεται αυτό το άτομο και σου λέει κοίταξε να δεις, σου προσφέρω την αγάπη μου, δέχεσαι, γιατί είπαμε είναι και εγωιστής βασιλιάς ράβδων και εσύ θα απαντήσεις φυσικά. Βέβαια εδώ βλέπω ότι πολλοί το δέχεστε. Είπαμε ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα έχουμε επανασυνδέσεις πάρα πολλές γιατί γυρίζουν όλα ανάδρομα. Τα περισσότερα τουλάχιστον που αφορούν την αγάπη. Πάρα πολλές επανασυνδέσεις, άρα έχουμε τέτοια ενέργεια εδώ πέρα. Εδώ, εάν έχετε πληγές τύπου νεύρα, φόβοι και όλα αυτά, άμα δεν θεραπεύσετε αυτό, είπαμε, το λέω με συνέχεια, δεν παίζει τίποτα, έτσι. Μην περιμένετε κάτι αν δεν το έχετε θεραπεύσει. Άμα είστε σε φάση που πρέπει να αλλάξετε κάτι μέσα σας, πρέπει να το κάνετε άμεσα. Αυτός λέει ότι είναι φοβισμένος με τους 9 ράβδους, πώς να σε αντιμετωπίσει γιατί έχει πολλά πρόσωπα να αντιμετωπίσει. Από την άλλη λέει ότι επειδή έλειπα και πάρα πολύ καιρό και είχα κομμένες επικοινωνίες, δεν ξέρω αν θα με δεχτείς εσύ πίσω, η βασιλιάς ξυφών. Αλλά είπαμε, βλέπεις τώρα, οι εραστές, οι ερωτευμένοι, σε αυτό το ζευγάρι επάνω έχει μπει μια κακή ενέργεια, την οποία τώρα φεύγει. Υπάρχει ζήλια εδώ. Όποιος και να είναι το εμπόδιο, σας ζηλεύει αυτό το εμπόδιο. Εντάξει. Έχετε, είπαμε, ισχυρή δύναμη, θα μου πεις πώς μας διέλυσε. Κάπου τα παρατήσατε, είπαμε και οι δυο σας. Στην επανασύνδεση επάνω, 6 κύπελα, 6 πεντάκτηνα. Έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά για να επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος σε εσάς και αυτό που λέει είναι να κάνετε καινούρια αρχή και μας λέει ότι δεν θα ξανακάνει τα ίδια λάθη καθόλου αυτό το άτομο, καταλαβες. Δεν θα τα κάνει λοιπόν αυτά τα λάθη ξανά που έκανε. Κλείνουνε οι κύκλοι, έχω και την Πανσέλινο που είναι κύκλος, άρα εδώ μπορεί να κλείσατε 2 κύκλους ταυτόχρονα. 6 κύπελα είναι σχέσεις τώρα, κάποιες λεπτομέρειες του τύπου είναι μικρότερης ηλικίας, γνωρίζεστε από παιδιά ή πολλή ανοριμότητα ή κάποια παιδιά παίξανε ρόλο. Ραφαέλ, άμα είσαι παρελθόν και σου λέω δεν το πιστεύεις, έχουμε πρόβλημα, έτσι, πάντα το λέμε. Γεια σου Πέτρο. Φυσικά και είστε παρελθόν είστε. Θα το νικήσεις με τη δύναμή σου και την αυτοπεποίθησή σου, Μαρία. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος, ειδικά έναν εγωιστή άνθρωπο. Στη ζωή σας πάλι θα πω, δεν έχετε ακούσει για επανασυνδέσεις. Άσε τώρα τα καρμικά. Δεν έχει γίνει στην κοινωνία, στον κόσμο γύρω σας, κάποιος δεν έχει κάνει επανασύνδεση. Για να κάνει επανασύνδεση σημαίνει ότι ήταν χωρισμένος. Άρα, τι έγινε? Ξανασυναντήθηκαν.
Έτσι είναι γραμμένο. Γεια σου Ανθούλα, γεια σου Ξένια, Αθανασία, φιλιά, φιλιά σε όλους παιδιά. Κατάλαβες, μη μου βάζετε εμπόδια με τη σκέψη σας, αυτό το λέω πάντα, αυτό το κάνει το δικό σας μυαλό. Και αν νιώθετε ότι δεν μπορείτε να βγάλετε τους φόβους σας, δηλαδή ότι δεν θα αλλάξει, ότι είναι ας πούμε πηγαίνει από εδώ και από εκεί κτλ. Αν δεν φύγει αυτό, δεν πρόκειται να γίνει επανασύνδεση. Όχι ότι στο λέω με κακία, ίσα-ίσα για να το καταλάβεις πρέπει να στο πω. Αθανασίε, πρέπει και εσύ λίγο να ξυπνήσεις σε κάποια πράγματα. Δηλαδή αυτό που λέω τώρα, άκουσέ το. Δεν κατάλαβες, μεταφορικά το λέω μόνο σε σένα. Εμείς πρέπει να ξυπνήσουμε και να πιστέψουμε εμάς, όχι το τι θα κάνει αυτός. Μόνο αν πιστέψουμε εμάς θα κάνει αυτός για μας πράγματα. Άρα πού πας, σε εκείνον σκέφτεσαι πότε θα ξυπνήσει. Καμία σχέση. Εσύ πρέπει να ξυπνήσεις. Ξέρεις πώς το λέω, στη δύναμή σου να έρθεις σε αυτήν εδώ την κάρτα για να αλλάξει η ενέργεια. Πιο καλά δεν μπορεί να στο πει. Τι σημαίνει αυτό έτσι πως είμαστε εδώ. Για να πετύχει λέει μια επανασύνδεση θα πρέπει να έχει θεραπεύσει αυτός τους εγωισμούς του, εσύ τους εγωισμούς σου. Αυτό γίνεται σε μία μέρα και σε μία στιγμή. Όχι βέβαια. Επίσης, αυτός είπαμε ότι ενώ μας εμφανίζεται ως λιοντάρι η ενέργεια, άσχετα τι ζώδιο είναι, πολύ ισχυρός, πολύ δυνατός κτλ. Τρίχες κατσαρές. Ένας φοβισμένος δειλός άνθρωπος είναι. Θα μου πεις γιατί τον προσβάλλεις ρε Μαρία. Δεν το λέω για προσβολή. Φοβισμένος είναι και επειδή έχει καταπιεί διαβολάκι. Τι σημαίνει αυτό, ότι ναι, ο άνθρωπος είναι σε δύσκολη θέση. Δηλαδή δεν μπορεί να δώσει μάχες και δεν ξέρει και τι του γίνεται. Γιατί όμως δεν ξέρει τι του γίνεται, γιατί είναι θολή η κατάσταση, δεν ξέρει ποιος είναι εχθρός, ποιος είναι ο αληθινός άνθρωπος στη ζωή του, τι ρόλο παίζεις εσύ. Εσένα σε θεωρεί εχθρό, σε θεωρούσε ούτως ή άλλως. Ακριβώς αυτό, Αναστασία, σε θεωρούσε εχθρό. Μέχρι από τον εχθρό να ξαναπάτε στην αγάπη, υπάρχει πρόβλημα ρε παιδιά, δεν γίνονται αυτά σε μία μέρα. Και εκεί είναι που σε θέλει η ενέργεια να είσαι ισχυρός, ισχυρή. Είτε φοβάσαι λοιπόν ή την πολεμάς, την αντιμετωπίζεις. Αυτό στην ουσία παλεύουμε. Αναστασία, αυτό που λες, βλέπεις, και αυτόν εδώ έτσι είναι, τον έχουν υποτιμήσει, τον ελέγχουνε σε έναν βαθμό τα οικονομικά. Μπορεί να είναι ο μπαμπάς, μπορεί να είναι μια γυναίκα, μπορεί να είναι πάρα πολλά πράγματα. Το παιδί του, εμένα μου έχει τύχει, το παιδί να ελέγχει τα οικονομικά ενός ανθρώπου και να μην μπορεί να κάνει τίποτα. Από φόβο, όχι δικό σου εσένα Στέλλα, φοβάται να αντιμετωπίσει την κατάσταση, γιατί δεν ξέρει ποια είναι η κατάσταση. Εσύ ξέρεις, αυτός δεν ξέρει. Άρα, εσύ που ξέρεις, είτε φοβάσαι αυτή την κατάσταση και της δίνεις αξία, ή την παλεύεις. Εσύ για αυτόν, εσύ για τους δυο σας. Όταν λοιπόν δεν έχω τη δύναμη να παλέψω για τους δυο μας, που είναι κατανοητό σε μένα, δεν σε κάνει δειλό, πρέπει να σταματήσεις. Τι θα κάνεις, εξαντληθείς. Δεν παίζει κάτι άλλο. Θα εξαντληθείς και δεν θα γίνεται επανασύνδεση. Γι' αυτό και μερικές φορές γίνεται σε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, από 1 χρόνο, 2-3 χρόνια κτλ. Γιατί τότε ηρεμείτε, χαλαρώνετε, μπαίνει μια άλλη κατάσταση, είπαμε, που θέλει το χρόνο του, και όταν χαλαρώσετε τότε γίνει η επανασύνδεση. Εμείς εδώ μιλάμε τώρα να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου, όχι να περιμένεις από τον αέρα να έρθει αυτή η επανασύνδεση, δηλαδή να βαρεθεί κάποιο άτομο που σας έχει μπλέξει εδώ να τα παρατήσει. Εντάξει. Λοιπόν, άρα εδώ μας βγάζει μέχρι και την Πανσέλινο, που δεν ξέρω πότε είναι, νομίζω στις 18, αλλά δεν ξέρω. Λοιπόν, έχουμε ένα κλείσιμο ενός κύκλου που έχει να κάνει και με το εξωτερικό. Δηλαδή κάποιος έχει κάνει κάτι εδώ που είναι από το εξωτερικό. Ξέρεις τώρα, στις 21, κάπου εκεί το περίμενα ούτως ή άλλως. Για σας τους δύο βλέπεις εδώ πως η καρδούλα που γίνεται συμβολίζει την αγάπη σας, αλλά και βλέπεις και το 8 που γίνεται
το άπειρο. Είπαμε ότι φέτος έχουμε πολλές καρμικές αλλαγές στη ζωή μας, δηλαδή θα πρέπει τα καρμικά ζευγάρια, πάρα πολλά, δεν ξέρω αν είναι όλα, να ξεκαθαρίσουν πολλά πράγματα σε αυτή τη χρονιά, γιατί αν συνεχίσουν να πηγαίνουν έτσι στην επόμενη χρονιά θα έχουν πολύ σοβαρό πρόβλημα. Άρα τώρα δεν σε παίρνει, όπως είπα και λίγο πριν, να μείνεις στους φόβους σου, τους προσπερνάς τους φόβους σου, παλεύεις, δεν παλεύεις, τέλος. Αυτό το ότι να περιμένουμε και τα λοιπά, ξέχασέ το, δεν παίζει ο χρόνος εδώ, δεν έχεις χρόνο. Έχεις 6 μήνες, που σημαίνει σε 6 μήνες πρέπει να θεραπεύσεις την ψυχή σου, το θυμό σου, τους φόβους σου και να παλέψεις και για τους δύο. Μπορεί να γίνει και στο επόμενο δευτερόλεπτο, εάν το πιστεύεις τόσο πολύ. Αλλά εγώ μιλάω και για τους ανθρώπους που έχουν λίγο παραπάνω ευαισθησία στις φοβίες. Λοιπόν, άρα εδώ αυτό το άτομο αυτό που νιώθει είναι αγάπη και θέλει να κάνει την επανασύνδεση. Εσύ αυτό που νιώθεις είναι ότι παίρνεις τίποτα έως ψίχουλα και είναι σαν να ξέρεις ότι από τον άνθρωπο που δήλωσε στο παρελθόν ότι δεν είμαι διαθέσιμος για σένα, παρόλα αυτά εσύ ξέρεις ότι αυτή η αγάπη δεν μπορεί να τελειώσει και έρχεται η στιγμή της επανεκκίνησης λοιπόν να κάνετε αυτή την καινούργια αρχή. Άρα αυτός ή αυτή τέλος πάντων σχεδιάζει, κάνει στρατηγική, είπαμε ο βασιλιάς των ράβδων αυτό κάνει, θα βρεθεί με ένα άτομο ή με άλλα 2 άτομα που θα μιλήσουν πολύ θετικά για σένα για να σας βοηθήσουν να θεραπεύσετε την κακή σας ενέργεια και όταν θα έρθει αυτό το άτομο που είναι σαν να πλησιάζει η επικοινωνία όπως βλέπεις εδώ και σαν να φεύγετε μέσα από τα σύννεφα να πάτε σε ένα μέλλον πιο ειρηνικό, να στο πω έτσι, και έχει να κάνει πολύ αυτή η λέξη που λέω για αυτό το άνοιγμα εδώ, για αυτή την κάρτα. Πρέπει να πάμε σε ένα ειρηνικό έδαφος, γιατί είμαστε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, σε εξαιρετικά δύσκολη θέση. Πολλές επικοινωνίες, πολλές συζητήσεις θα κάνει λοιπόν αυτό το άτομο, όπως είπαμε 1 ή 2 πρόσωπα ακόμα, για να δει πώς θα το τακτοποιήσει το μεταξύ σας, αλλά εκεί που συζητάει με τους άλλους ξαφνικά παίρνει την απόφαση να σου πει Αλέκο την αλήθεια. Ναι, Αναστασία, για όλους ισχύει. Αποφασίζει λοιπόν να σου πει την αλήθεια. Η αλήθεια είναι, κάτσε να ρωτήσω λίγο, δώσ' μου λίγο μερικά δευτερόλεπτα. Θέλω να ρωτήσω κάτι εδώ πέρα. Ποια είναι η αλήθεια, τι τον σταματούσε αυτόν τον άνθρωπο να έρθει κοντά σου. Άμα βρω την τράπουλα, πάρε με τηλέφωνο τώρα. Κοίτα να δεις τώρα που τη χρειαζόμουν τόσο πολύ. Πού πήγε ρε εσύ. Γιατί θα έπρεπε να την έχω μπροστά μου τώρα. Αχ, δεν μπορώ να τη βρω. Τέλος πάντων, θα ρωτήσω με άλλη τράπουλα. Αλλά ήθελα μια συγκεκριμένη τώρα, κατάλαβες τι έπαθα. Αυτή που δείχνει την ψυχολογική του ενέργεια στο τώρα. Αυτή μου χρειαζόταν. Τέλος πάντων. Τη βρήκα, ωραία. Δεν με αφήνει. Πάρα πολύ ωραία. Τη βρήκα. Λοιπόν, εδώ εμείς θέλουμε να δούμε τι θα σου πει για το τι νιώθει. Για να δούμε. Και γιατί έγιναν όλα αυτά που έγιναν στην ουσία. Μου το πεις Ευαγγελία, μα σου λέω κρυβόταν, αλλά πού θα πάει. Πανσέλινος διαβολάκι, ναι, θα σου πει, θυμάσαι, πολλές φορές μας έχει βγει ότι το βλέπεις ο αιώνηρος, ότι τον διαισθάνεσαι κοντά σου. Αυτό θα σου πει το ίδιο. Το ίδιο θα σου πει. Ότι εγώ πάντα βλέπεις εδώ είναι η τίγρης, εδώ είναι το λιοντάρι. Άρα η δύναμή σου, τι λέμε, ποια είναι αυτή η κάρτα που λέει η δύναμή σου είναι η καλοσύνη σου. Πάνω λοιπόν στην Πανσέλινο πολεμάς εσύ με καλοσύνη. Αυτός λοιπόν λέει ότι σε σκεφτόταν, βλέπεις ότι αυτός ο άνθρωπος έχει τη συνείδηση θύματος.
αυτός, έχει μέχρι τώρα, τη συνείδηση θύματος, ότι όλοι φταίνε εκτός από τον ίδιο. Και πάνω στην κάρτα σας βγαίνει ότι αυτό που πρέπει να δουλέψει είναι το μυαλό σας, να αφήσετε τη δημιουργικότητά σας να εξελιχθεί, και τότε θα καθαρίσει το μυαλό, γιατί το μυαλό τα κάνει άσχημες σκέψεις αλέκο, μπερδεύεται και λέει κάτι τέτοια που γράφεις εσύ τώρα, οπότε δεν ξεκαθαρίζουμε κάτι με αυτό. Αυτό που θέλουμε είναι να κάνεις δημιουργική σκέψη πώς θα ξεμπερδέψεις με τους φόβους. Εντάξει, λοιπόν, στην επανασύνδεση επάνω λέει ότι θα αφήσει τα πρόσωπα και τις καταστάσεις που το κρατούν πίσω στη ζωή του. Κατάλαβες? Αυτό βγαίνει στην επανασύνδεση, ότι τον κρατάει κάτι πίσω το οποίο θα το αφήσει. Εσείς, λέει, με τη δύναμή σας έχετε βρει το σκοπό σας. Βλέπεις. Εσείς τον έχετε βρει το σκοπό σας. Αυτός τον ψάχνει ακόμα. Βλέπεις, παίζει το βιολί ακόμα, το βιολί του. Ε, και πάλι εσύ βγαίνεις δίπλα. Δηλαδή, εσύ πρέπει να του μεταφέρεις το σκοπό. Αυτό το άτομο, το καρμικό σας, είναι ευάλωτο πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Λοιπόν, στους 5 ράβδους λέει ότι έχει τσακιστεί η υπερηφάνεια του. Κάποιος άλλος μας το έγραψε αυτό. Πάνω στον άσο ξυφών θα γίνει η επικοινωνία, γιατί ο Αρχάγγελος σας θέλει μαζί, γιατί εσείς είστε καρμικό του τέρι, εσείς είστε οι φίλοι του, εσείς είστε το άτομο που είπαμε ότι θα ξαναενώσει αυτή την οικογένεια. Ελισάβετ, πάνω στον άσο, στο βασιλιά των ξυφών, ενώ αυτός έκοψε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο, εσύ λες μέσα σου πάντα το πίστευες. Αυτός κερδίζει εδώ. Αυτή εδώ η κάρτα κερδίζει. Κατάλαβες? Παρόλο λοιπόν που έκοψε με σκληρό τρόπο, εσύ πάντα κάτι μέσα σου το πίστευες, ότι θα βρείτε το δρόμο σας, σου τσάκισε και εσένα την περηφάνεια. Δεν μπορώ να πω, βεβαίως, και δεν σε κατηγορώ εγώ. Εγώ μιλάω, επιτίθομαι στο διαβολάκι. Όταν με βλέπεις να μιλάω έτσι με θυμό, με ένταση τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή κάνω επίθεση στο διαβολάκι εγώ, όχι σε εσένα. Ούτε στο άτομο που σε ενδιαφέρει. Γιατί πολύ μας χώθηκε μέσα στο άνοιγμα, κατάλαβες. Στην επανασύνδεση λοιπόν, για να γίνει, είπαμε ότι χρειάστηκε να κάνεις μια θεραπεία. Τη βλέπεις την κάρτα εδώ. Θεραπεία. Και αυτός λοιπόν θα την κάνει, ή το άτομο που σε ενδιαφέρει θα κάνει τη θεραπεία. Είπαμε ότι είχε δειλία στο παρελθόν, δεν τα έβλεπε τα σημάδια. Τώρα θα αρχίσει να αναγνωρίζει τα σημάδια. Δηλαδή ότι από κάπου πρέπει να ξεφύγει. Με την κάρτα της θεραπείας σαμποτάριζε τον εαυτό του αυτό το άτομο και κουβαλούσε πολλά βαμπύρ στη ζωή του, από σαμποτάζ. Αυτοσαμποτάριζε τον δικό του εαυτό. Πρέπει να πάρει λοιπόν κάποιες αποφάσεις, εκεί που είναι με τη σεξουαλικότητα που βγαίνει εδώ, κάτι έχεις κάνει, λέει, εσύ, που σε είδε, κάτι άλλαξες, μια διαφορά έκανες επάνω σου, δεν τη φέρνω την κάρτα κοντά γιατί είναι λίγο shocking, τέλος πάντων έχεις κάνει μια αλλαγή εδώ εσύ, σε είδε. Αυτός λέει βασιλιάς ράβδων και να μην αγαπάει τον εαυτό του, ξέρεις. Λέει ότι εγώ με αγαπάω πάρα πολύ, αρχίζει και, πώς το λένε, αρχίζει και δυναμώνει, παίρνει αγάπη για τον εαυτό του, με τους φόβους του πουθενά, όχι από το πουθενά, με τους φόβους που είχε στο παρελθόν, δεν είχε το θάρρος, ξαναλέω, δεν είχε το θάρρος, το τονίζω, για να ανταπεξέλθει σε όλα αυτά, και στην καινούργια αρχή που σας βγαίνει ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να μάθετε να συζητάτε μεταξύ σας, γιατί λέει στο παρελθόν δεν συζητούσατε καθόλου και ο καθένας έλεγε τα δικά του, αλλά καταλάβαινε ένας. Στα κορίτσια είχαν τάση φυγής και τα κορίτσια,
αυτή η κάρτα μου θυμίζει πάρα πολύ αυτό που σου λέω πάντα, ότι τι έχει, σου λέγει αυτός, τίποτα εσύ. Εσύ βέβαια ένιωθες ότι ό,τι και να κάνεις δεν το βλέπει αυτός, δηλαδή ότι ό,τι έκαμνες για τον εαυτό σου δεν το έβλεπε, όσο και προσπαθούσες, και θα σου απαντήσω ναι, δεν το έβλεπε, Δήμητρα, γιατί είπαμε είχε καταπιεί ένα διαβόλι. Άρα εδώ στην καινούργια αρχή που θα κάνετε, θα προσέξετε τι συζητάτε μεταξύ σας. Και εντάξει, καλά, άντε γεια, ο ένας με τον άλλον, και οραματίζεστε ο ένας τον άλλον. Εδώ είναι ο πειρασμός που έχετε, δηλαδή δεν μπορείτε χωρίς αυτόν. Λοιπόν, και ονειρεύεστε ο ένας τον άλλον και οραματίζεστε ο ένας τον άλλον. Για όποιον το κάνει αυτό, εδώ έχουμε εξέλιξη, ολοκλήρωση. Βρίσκεται στο σήμερα λοιπόν στο κομμάτι ότι όλη αυτή η συνείδηση θύματος που είχε, που έπρεπε να βρει το θάρρος, το σκοπό της ζωής, ποιος είναι ο σκοπός. Έχουμε και μερικοί άνθρωποι είναι αδρανείς γιατί δεν έχουν και ένα σκοπό. Αυτός μας λέει δεν είχε σκοπό, ήταν στα χαμένα, έπρεπε να βγάλει τα βαμπύρ, έπρεπε να τα αφήσει να φύγουν, έπρεπε να θεραπευτεί. Χαμός. Ενώ εσείς, πρόσεξε κάτι, ενώ εσείς δεν ήσασταν στην καλύτερη σας φάση, δεν καταλαβαίνόσασταν. Πού να του πάει του χριστιανού στο μυαλό ότι εσείς θα ξαναείστε μαζί, ενώ δεν καταλαβαίνόσασταν και, πώς το λένε, και ήσασταν σχεδόν θυμωμένοι όταν χωρίσατε οι περισσότεροι. Άρα αυτό για να γίνει έγινε μόνο ενεργειακά, δεν έγινε κανονικά να έρθει ο άλλος και να σου πει έλα δώσε γουστάρω γιατί είσαι το άλλο μου μισό. Έγινε ενεργειακά, το πάλεψες εσύ με τα οράματά σου, με τα όνειρά σου, όπως θες πες το. Αυτό έχεις κάνει, πάλευες για τους δυο σας. Τώρα πώς γίνεται να παλεύεις με αυτή την ενέργεια και να μην το πιστεύεις. Αυτό είναι. Και όχι απλά χρειάζεται χρόνος, για τον καθένα μας είναι διαφορετικός ο χρόνος, που χρόνος δεν υπάρχει σε αυτά, είναι όλα άχρονα. Δηλαδή, στο δικό μας μυαλό είναι ο χρόνος. Εμείς ξέρουμε τι ώρα είναι 3 και 4. Το σύμπαν, η ενέργεια, δεν ξέρει. Εμείς βάζουμε ότι χωρίσαμε πέρυσι το Σεπτέμβριο στις 31 Σεπτέμβρη. Το σύμπαν δεν το ξέρει. Εμείς βάζουμε τη διαδικασία λοιπόν και επειδή περνάει ο χρόνος, φοβάσαι. Αυτό που τον έχεις βάλει εσύ το χρόνο. Τέλος πάντων, άστο το χρόνο τώρα. Το θέμα είναι ότι εδώ πρέπει να βρείτε αυτή την ενέργεια. Αυτήν εδώ. Δηλαδή, ότι κοίταξε να δεις Μαρία, εγώ τώρα πια θα ψάξω και θα βρω τι πρέπει να κάνω, αλλά πάνω απ' όλο δεν χάνω την πίστη μου και την κρίση μου ότι θα είμαστε μαζί. Άρα αυτός ξέρει, αυτός το ότι νιώθει είναι ότι νιώθει απίστευτα. Αυτή την κάρτα κοίτα για να καταλάβεις τι νιώθει. Φαντάζομαι ότι είναι μια πολύ ξεκάθαρη κάρτα για να καταλάβεις τι νιώθει. Αυτός είναι κοντά σου ενεργειακά. Ενεργειακά. Εσύ τον περιμένεις και θα σε ρωτήσω, τον περιμένεις? Ναι. Αυτό λοιπόν το υπόλοιπο γιατί δεν το πιστεύεις και πιστεύεις το μισό μόνο ότι περιμένεις εσύ. Έχουμε και αυτό το υπόλοιπο που είναι ενέργεια. Καταλαβες αυτό. Boy. Κάτσε γιατί εδώ. Περίμενε. Πάμε να κάνουμε και το κελτικό. Να πάρω τις Lenormand σήμερα στο κελτικό. Όπου η φωνή μου πώς είναι. Πώς ακούγεται εννοώ. Δεν με ενοχλεί. Πώς ακούγεται. Βράχνιασε τελείως. Λοιπόν, πάμε να δούμε πού είναι το αγόρι, πού βρίσκεται, τι κάνει, τι συμβαίνει, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, κάτσε πιω και λίγο νεράκι. Πάμε. Πού βρίσκεται το αγόρι? Αν αλήθεια, γιατί σου λέω εγώ την ακούσα να μιλάει,
Ξέρεις, κάποιος με πολύ βαριά φωνή, έτσι την ακούω. Λουκία, ναι. Γεια σου Ντίνα, καλησπέρα παιδιά σε όλους. Είναι στο νησί και αύριο έρχεται, με το καλό να το δεχτείς μαράκι. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά σε όλους, στη Λιανή. Για να δούμε παιδιά τι γίνεται εδώ, που βρίσκεται αυτός, τι κάνει. Λοιπόν, μας βγήκε το πηγάδι που εδώ λέει ότι κάτι θα αναδυθεί. Δηλαδή κάτι θα αποκαλυφθεί ή κάτι θα αναδείξει μία κατάσταση. Φυσικά μιλάμε για τη δική σας σχέση. Δεν ξέρω αν ανακαλυφθεί κάτι για εσάς ή κάτι ανακαλύψει αυτό το άτομο για τον εαυτό του που έχει σχέση εσάς, αλλά το θέμα είναι ότι θα έχουμε κάποιες αποκαλύψεις εδώ. Λοιπόν, στο παρελθόν πολλά τα σύννεφα και πάλι μου μιλάει για πολλά άτομα. Σύννεφα με μπόρες, δηλαδή ξαφνικοί χωρισμοί, πολλοί χωρισμοί, πολλά πρόσωπα, διπρόσωπα πρόσωπα γύρω σας, ανοριμότητα ή κάποιο παιδί έβαζε πάρα πολλά εμπόδια που θα φανερωθεί αυτό. Θα φανερωθεί, κάτσε λίγο να μαζέψω και τα μαλλιά μου, με συγχωρείς. Λοιπόν, ξαφνικοί χωρισμοί, χωρίς να τα λέει πάρα πολύ ξαφνικά, με μία μπόρα. Μπορεί να βρέχει κιόλας για κάποιους, τέλος πάντων, αλλά το θέμα είναι ότι αυτό τώρα τείνει να ξεκαθαρίσει, να φανερωθεί, όπως λέγαμε, τη χολή που κρύβανε μέσα τους κάποιοι άνθρωποι για εσάς ή για τη σχέση σας. Εδώ τώρα μας δείχνει ότι θα το πιάσετε κάπως από την αρχή μετά από όλα αυτά. Για να δούμε τις εξελίξεις εδώ. Τι ακριβώς λέει, τι θέλει να μας πει αυτό το αγόρι. Πολλές αποκαλύψεις σήμερα. Το άνοιγμα κανονικά θα έπρεπε να λέγεται αποκαλύψεις και γεγονότα, κάπως έτσι. Λοιπόν, για να δούμε στο τώρα τι κάνει. Στο τώρα βρίσκεται σε μία φάση που προσπαθεί να κλείσει τις υποθέσεις του, αλλά φοβάται δηλαδή φοβάται να έρθει να κάνει μια κίνηση σε σένα, γιατί κάτι έχεις ακούσει εσύ για αυτόν τον άνθρωπο. Βέβαια, από την άλλη, είναι μια κάρτα υψηλής πνευματικότητας, άρα εσείς μιλάτε στο υποσυνείδητο, οι δυο σας έχετε ενόραση, τέτοια σύνδεση. Οπότε προσέξτε πάρα πολύ τι σκέφτεστε για αυτόν τον άνθρωπο σήμερα, αυτό το χρονικό διάστημα που μιλάμε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε εμπόδιο για σας τους δύο. Η τύχη. Πολλά πράγματα εδώ έχουν να κάνουν και με την ατυχία σας. Δηλαδή, κάπου γύρισε η τύχη, βάζοντας ανθρώπους ή γνωρίζοντας κάποιους ανθρώπους, στράβωσε πολύ τώρα αυτό, τέλος πάντων, γνωρίζοντας κάποιους ανθρώπους λοιπόν και βάζοντάς τα στη ζωή σας, δηλαδή εσείς είχατε άλλους ανθρώπους πριν το γνωρίσετε αυτό το άτομο άλλους, όταν συνδεθήκατε αυτά τα άτομα σας πήραν λοιπόν την τύχη. Λοιπόν, πάμε λίγο στο παρελθόν, ο ήλιος. Ο ήλιος έχει να κάνει και με ένα πράγμα άλλο. Εδώ ότι μπορεί να υπήρχε ένας γάμος εδώ, σε έναν από τους δυο σας. Και να το κράτησε κάποιος κρυφό και να φανερώθηκε μετά. Να βγήκανε στην επιφάνεια μετά κάποια πράγματα. Κατάλαβες? Και να μην ήξερες εσύ ή το άλλο άτομο ότι υπήρχε ένας γάμος επάνω σας ή σε εσάς ή σε αυτό το άτομο. Τέλος πάντων. Άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα. Κατά κάποιον τρόπο αυτό το άτομο σαν να πιστεύει, το έχει αφήσει λίγο στην τύχη, στην πίστη. Όμως επειδή την τύχη την κάνουμε μόνοι μας, εδώ λίγο το έχει χάσει. Σαν να λέει, έλα αν είναι να έρθει θα έρθει, το πιστεύω ότι θα έρθει, αλλά δεν κάνω και καμιά κίνηση γιατί αν είναι να γίνει θα γίνει.
Κατάλαβες, κάπως έτσι σκέψου τα. Στο τώρα, θέλει να σου στείλει μήνυμα, αυτός. Στο άμεσο μέλλον δείχνει ότι τελικά τα πράγματα θα πάρουν από τη δική του πλευρά, τουλάχιστον το δικό του το σωστό δρόμο για να έρθει προς τα εσάς, γιατί το άνοιγμα είναι για σας. Άρα είναι θέμα χρόνου να έρθει το μήνυμα και η κίνηση προς το να έρθει κοντά σας. Στο πώς επηρεάζει αυτό στο μεταξύ σας έχει αστέρι, βασικά ενώ είναι μία ενέργεια πάρα πολύ δύσκολη, σχεδόν σου λέω εκνευριστική, δηλαδή αυτός ο τύπος λίγο τα αφήνει στην τύχη, λίγο βγάλτε εσείς τα πράγματα, το φίδι από την τρύπα και κάτι τέτοια. Παρόλα αυτά, έχει μία κάρτα με το αστέρι που λέει ότι έχει κάνει και ευχή για σένα αυτός ο άνθρωπος και είναι στα σκαριά να γίνει αυτό, λόγω ότι σου είπα το πιστεύει. Το πιστεύει στο μυαλό, απλά είναι κολλημένο ότι πρέπει να κάνεις εσύ κίνηση, πρέπει να έρθουν τα πράγματα από μόνα τους, κάτι τέτοια. Λοιπόν, περιβάλλον αυτού του ανθρώπου, βάλετε το περιβάλλον του, εκεί κάτι συμβαίνει, μια μπόρα στο περιβάλλον του περνάει, κάποιος έρχεται, κάποιος φεύγει εκεί, πανικός γίνεται και πάλι βλέπουμε άτομα. Αυτό ξεκίνησε τώρα το καλοκαίρι, μπορεί και στις αρχές καλοκαιριού, δηλαδή από τις, θα σου πω τώρα, περίμενε, από τις 21 Ιουνίου, θα μου πεις το καλοκαίρι δεν αρχίζει τότε, αλλά εκεί στις 21 Ιουνίου περίπου και εδώ κάτι συμβαίνει και υπάρχουν πάρα πολλές φασαρίες να πω, χαμός γίνεται να πω. Κάτι συμβαίνει στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Φόβοι και ελπίδες είσαι εσύ η ίδια. Σε φοβάται. Σου είπα, γι' αυτό κάνει την πάπια, γιατί σε φοβάται. Ελπίζει βέβαια να είστε μαζί. Μαλέκο λέω, ότι αφού αυτό λέω, το τονίζω εγώ. Σε φοβάται λοιπόν, εάν θα δεχτείτε να είστε μαζί ή όχι. Δεν ανοίγω την τελευταία κάρτα, πάμε να δούμε τι απαντάτε εδώ τα κορίτσια. Κάτσε, περίμενε. Δεν μαθαίνεις νέα, Χριστίνα. Ραφαέλα, εντάξει, αλλά κύκλους κλείνουμε, ανοίγουμε, κλείνουμε, ανοίγουμε. Πάντα. Τα καρμικά ζευγάρια έτσι είναι. Δες λίγο τώρα τι λέει η Δήμητρα, γι' αυτό που λέγατε εσείς για το χρόνο και τα λοιπά. Πριν 3 μήνες λέει εμφανίστηκε ξαφνικά, μετά από 1 χρόνο και ήθελε να τα ξαναβρείτε και μετά πάλι δεν ήθελε, γιατί αυτός ο άνθρωπος γίνεται ο κύκλος. Σε φέρνει το σύμπαν στην ενέργεια. Ξαναβλέπετε εάν έχετε την ενέργεια, αν πήρατε τα μαθήματά σας και αν δεν τα πήρατε ξανασυνεχίζει άλλος κύκλος. Αν τα πήρατε σημαίνει ότι θεραπευτήκατε και οπότε ολοκληρώνεται. Ξαναλέω, τι πρέπει να προσέξεις? Τον φόβο. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα που πρέπει να πάρεις. Δεν πειράζει που στο λέω συνέχεια, κάποια στιγμή θα το καταλάβεις. Τώρα θα μου πεις, δεν φοβάμαι τίποτα. Θα σου πω ότι υποσυνείδητα σε αυτήν τη σχέση κάτι φοβόσουνα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι απαντάνε τα κορίτσια. 2 κάρτες. Πενθείτε εσείς εδώ, κλασικά, στεναχωριέστε. Είναι κάρτα Σκορπιού, το κλείσιμο του κύκλου που λέγαμε. Θα μάθεις ότι στη ζωή αυτού του ανθρώπου κάτι περίεργο συμβαίνει, θα το ακούσεις, άρα ίσως είναι αυτό το πηγάδι που θα βγουν κάποια πράγματα στην επιφάνεια. Εσύ θα το δεχτείς αυτό το άτομο πίσω μόνο για κάτι σταθερό, δεν θα ξαναανεχτείς τις τσιριμπόγγες πώς λέγονται, αυτού του ανθρώπου. Μάλιστα, για πάμε να δούμε. Πάντως στη ζωή αυτού του ανθρώπου κάτι τελειώνει, εγώ στο λέω. Όχι τη δικό σας, εσείς είπαμε ότι δεν είστε μαζί. Λοιπόν, για να δούμε.
Απλά σε βλέπω λίγο κάποια κορίτσια είστε λίγο σε πιο καλή ενέργεια εδώ πέρα. Λοιπόν, βρίσκεστε σε διλήμματα, μεγάλα τα εμπόδια για σας πια, ίσως να μην αντέχετε, δεν ξέρετε ποιον δρόμο να πάρετε. Από εδώ πάτε, από εκεί πάτε, υπάρχει και ένας τρίτος δρόμος λέτε εσείς, μήπως να πάρω τον τρίτο, χωρίς να παρεξηγηθώ, και να φύγω, να ησυχάσω, λέτε κιόλας. Δηλαδή, και εσείς έχετε τα δίκια σας, σου λέω εδώ πέρα, τα εμπόδια είναι τεράστια και δεν είναι μόνο τεράστια σαν εμπόδια, είναι και οι αποστάσεις επίσης, που ξέρεις, άλλο να τον έχεις τον άλλον απέναντι και να βλέπεις τη σύσπαση του ματιού του όταν σε βλέπει πώς νιώθει, και άλλο εκεί που είναι να μην ξέρεις τι γίνεται. Κατάλαβες, έχουμε ένα θέμα και με σένα και εσύ, σου λέω, τα δίκια σου τα έχεις και η κούραση είναι ασύλληπτη σε αυτό. Μάλιστα, για πάμε να δούμε τι θα μας πεις. Της αδιαφορίας, μπράβο. Είδες, αλεκούκο που έλεγε. Λοιπόν, στο τώρα ξυπνάτε, έχετε ξυπνήσει εσείς, έχετε πάρει φόρα τώρα ή βασικά πρέπει να έρθετε σε αυτή τη θέση. Κάποιοι εδώ το έχετε καταφέρει και κάποιοι θα έρθει η ενέργειά σας σε λίγο καιρό. Το θέμα είναι ότι ξυπνάτε από ένα λίθαργο που κοιμόσασταν τον ύπνο του δικαίου και γινόταν πράγματα, είπαμε, κρυφά πίσω από την πλάτη σας. Τώρα πια, είπαμε, έρχεστε στη δύναμή σας. Πάλι θα πω μετά από πολύ καιρό αυτό γίνεται, να έρθετε στη δύναμή σας. Εμπόδιο για σας είναι η απόσταση για κάποιους, αλλά εμπόδιο είναι τα ίδια τα εμπόδια που έχουν κατσικωθεί στη ζωή σας. Δηλαδή, θα φύγουν αυτά κάποια στιγμή, αλλά ακόμη δεν το έχουν κάνει και αυτό σε ανησυχεί. Πάμε στο παρελθόν, βλέπεις, στο άμεσο παρελθόν βγαίνει το αγόρι ότι το πιστεύει ακόμα και εσύ το πιστεύεις αυτό. Το πιστεύεις, δηλαδή, ναι, εδώ νικάει μόνο ποιος πιστεύει, έτσι. Λοιπόν, πάμε, άμεσο παρελθόν. Που επηρεάζει μέχρι και σήμερα τα κορίτσια, είναι φυσικά τα σύννεφα. Είναι η κάρτα που μας είχε βγάλει το αγόρι που είχαν μπει στο παρελθόν στη ζωή σας, ότι ένας ξαφνικός χωρισμός και ίσως χωρίς, είπαμε, να ξέρετε ακόμη τι έχει συμβεί σε αυτόν τον χωρισμό. Κάποιοι ξέρετε, αλλά αυτό σας επηρεάζει ακόμη. Δεν μπορείτε να, πώς το λένε, να καταλάβετε γιατί αυτός ο άνθρωπος, πες το, έχει κάνει αυτή τη συμπεριφορά. Έχει δείξει αυτή τη συμπεριφορά. Στο τώρα, βλέπεις δεύτερη φορά σήμερα σε άνοιγμα που μου λέει ότι τώρα πια ο χωρισμός σας, επειδή είναι πάρα πολύ σκληρός, δεν τον αντέχετε άλλο και είπαμε ότι έχετε πει οι περισσότεροι ή κάποιοι τέλος πάντων λόγια που έχουν μαστιγώσει την κατάσταση. Άμεσο μέλλον, μάλιστα, με το αστέρι εδώ δείχνει ότι, πώς το λένε, με το αστέρι λέω, άιντε και εγώ είμαι στον κόσμο μου ρε φίλε. Δείχνει ότι αυτά τα εμπόδια θα τα αντιμετωπίσετε face to face, εντάξει, εσείς με τη δύναμή σας. Λοιπόν, πώς επηρεάζετε εσείς την κατάσταση? Εσείς έχετε κάνει τη θεραπεία σας, έχει γίνει η θεραπεία σας. Εντάξει. Ελισάβετ, κάπως έτσι απαντάει το άνοιγμα. Στο περιβάλλον εδώ το δικό σας το λέτε πάρα πολύ ανώριμο ή φοβάστε ένα παιδί του, μια παιδική αντίδραση ή είναι μικρότερης ηλικίας από εσάς, τα κορίτσια, φιλιά Ειρηνάκη στη Σαντορίνη. Φόβοι και ελπίδες των κοριτσιών είναι αν θα μπορέσετε να χτίσετε, το ξέρεις τώρα αυτό με το σπίτι συνέχεια βγαίνει, αν θα μπορέσετε να έχετε ένα σπίτι δικό σας, μια ευτυχία τέλος πάντων, το κορίτσι θα δεχτεί πρόταση για σταθερότητα και το αγόρι θα βρει τη λύση. Άρα, ό,τι κι αν συμβαίνει, καταλαβες,
Το κορίτσι θα δεχτεί λοιπόν πρόταση σταθερότητας γάμου αραβώνα και το αγόρι θα βρει τη λύση. Μιχάλη, καλησπέρα. Δεν θα βγάλω τρίτη τράπουλα εδώ πέρα, είναι αυτή η ιστορία. Θα βρεθεί λύση λοιπόν, άρα για να μην ακουστεί πάλι το ίδιο εσύ πρέπει να δυναμώσεις και τα λοιπά. Αν σε άγγιξε το άνοιγμα και σου λέει κάτι η ιστορία, θα το λειτουργήσεις όπως μας βγήκε, αλλιώς προσπερνάς παρακάτω και πας και για καινούργιες γνωριμίες κιόλας, γιατί αυτό όλοι το έχουμε ξεχάσει. Ελευθερώνουμε. Το καρμικό πρέπει να το ελευθερώσουμε, δεν μπορεί να φύγει από τη ζωή μας έτσι απλά. Και πάμε παρακάτω. Λοιπόν, περίμενε να κάνουμε... κάτσε γιατί κλειστράει ρε φίλε. Να κάνουμε λοιπόν ένα τρίτο άνοιγμα εδώ πέρα, να δούμε τι ιστορία θα βγει. Περίμενε. Ποια ιστορία? Περίμενε εσύ. Λοιπόν, πάμε. Έφη, με αυτή την τράπουλα θα κάνουμε. Να βγάλουμε μια ιστορία. Γενική ενέργεια, αγόρια, κορίτσια. Γενική ενέργεια, αγόρια, κορίτσια. Εξασθενημένοι. Πολύ. Προσέξτε λίγο θέματα υγείας ή κάποιος μπορεί να μάθετε ότι αρρώστησε. Αλλά είπαμε ότι θα γίνει μια θεραπεία. Αυτό βγαίνει και για καλό. Στο παρελθόν εδώ, κλέφτης, απίστευτη τύχη, κάτι μου θυμίζει αυτό από χθες, και εσείς άσχημα νέα, αλλά θα σας στεναχωρεθείτε μήπως μάθετε ότι κάποιος έχει αρρωστήσει, δεν απαραίτητα ερωτικό το θέμα. Στα οικονομικά σας, επαγγελματικά σας είχατε κλέφτη, κάποιος σας έκλεβε τη θέση, την κατάσταση, τα χρήματα στην κυριολεξία, την αγάπη σας, αλλάζει τύχη. Και εδώ τώρα για αυτό που βγάζει είπαμε το άσχημο νέο, πες το άσχημο νέο είναι θέμα υγείας που θα ακούσετε. Γιατί είπαμε αυτό το άνοιγμα τώρα δεν είναι μόνο για ερωτικά, ναι. Λοιπόν, πάμε. Απογοήτευση λοιπόν, γιατί κάποιος δεν έπραξε σωστά στη ζωή του. Δεν ξέρω αν είσαι εσύ ακόμα εδώ ή το άτομο που σε ενδιαφέρει. Αυτό που βλέπω είναι ότι έχει χάσει κάτι το οποίο ήταν πολύτιμο. Είχε κάνει στο παρελθόν πάρα πολύ μεγάλη εργασία πάνω σε αυτό. Έδωσε τα πάντα. Πώς το λένε, έχει ή εσύ ή το άλλο άτομο με κάτι που χάθηκε, δώσατε τα πάντα και βλέπετε ότι σε όλη αυτήν την ιστορία τελικά ήσασταν μόνοι σας και δεν είχατε ή δεν έχετε κάποιον να σας στηρίξει σε όλο αυτό και απογοητευτήκατε φυσικά από το γύρο περιβάλλον. Εσείς τα κορίτσια περισσότερο, βέβαια εδώ εντάξει είπαμε είναι και στα αγόρια όλη αυτή η ιστορία, πραγματικά μία μοναξιά εδώ και πάρα πολύ καιρό νιώθετε. Είναι σαν να λέτε ότι αυτό που σου έχω πει είναι η κάρτα ότι στο τέλος η πίστη μου κερδίζει, έτσι κάτσε να σου δείξω. Αυτή η κάρτα είναι αυτή εδώ, άρα τη βλέπεις όλη τη διαδρομή που έχεις κάνει έτσι. Και εδώ πέρα είπαμε ότι όσο πλησιάζουμε προς το τέλος, φυσικά γιατί είμαστε κουρασμένοι ψυχικά, γι' αυτό και απογοητευόμαστε. Κατανοώ πλήρως αυτό που έχεις σαν ενέργεια, αλλά πρέπει να μπεις, δες λίγο τώρα, δες κάτι για να καταλάβεις. Έτσι πως θα φτάνεις στο τέλος, θα μπεις σε ακόμη ένα μεγάλο σύννεφο θολότητας, να θολώσει το μυαλό, η σκέψη σου, ο φόβος σου. Δηλαδή θα δώσεις μια τελευταία μάχη πριν βγεις στην άλλη μεριά, καταλαβες. Άρα αντί να πέφτεις ενεργειακά, πρέπει να δυναμώνεις εσύ τώρα. Λοιπόν, κάθεσαι, περιμένεις. Έχουμε και μια κυρία εδώ πέρα που κυνηγάει και τα λεφτά αυτή. Κλασικά. Έχω και τον δικό σου που προσπαθεί να βρει λύσεις με αυτήν, άρα έχουν θέματα οικονομικά μεταξύ τους αυτοί. Αυτοί οι δύο έχουν θέματα να λύσουν οικονομικά, παιδιά. Εάν υπάρχει τρίτο πρόσωπο στη δική σας ζωή. Εάν δεν είναι ερωτικό το θέμα, έχετε θέματα να λύσετε
με το αφεντικό σας ή μέσα στην δουλειά σας ερωτευτήκατε το αφεντικό σας, τα αγόρια αν είναι γυναίκα και τα κορίτσια αν είναι άντρας, καταλαβες, υπήρχε μια τέτοια ενέργεια εδώ πέρα. Αυτός λοιπόν τι κάνει, λέει, τα σκέφτεται για πώς να μπλέξουμε εδώ πέρα τα μπούτια μας στα εργασιακά μας. Αυτή η γυναίκα δείχνει όμως ότι, πώς το λένε, ότι την ενδιαφέρει πιο πολύ το χρήμα παρά αυτό που ένιωσε αυτός εδώ. Αυτός θόλωσε το μυαλό του γιατί είδε μια πάρα πολύ περιποιημένη γυναίκα, δηλαδή να ντύνεται, να στολίζεται, χλιδί, δεν λέω ωραία, περιποιημένη λέω και χλιδί. Άρα εκεί κάπου θόλωσε το μάτι του και να σου πω ότι αυτό που βγαίνει για αυτήν την περίπτωση ότι την έχει ερωτευτεί γι' αυτό το λόγο αυτός. Εσύ απ' την άλλη είχες παρατήσει λίγο τον εαυτούλη σου εδώ πέρα και ήθελες να είσαι αρεστή και καλή μόνο. Δεν γίνεται έτσι. Δες τώρα πώς είναι ντυμένη η μία και πώς είναι η άλλη. Θα μου πεις εγώ δεν μπορώ να ντύνομαι έτσι, δεν μου αρέσει, δεν έχω τα χρήματα. Τώρα την έχω την απάντηση εδώ, δηλαδή στο στόμα μου. Γιατί δεν έχει να κάνει με την ποσότητα, έχει να κάνει με την ποιότητα με το γούστο ή τέλος πάντων, βασικά όταν κάποιος είναι καλά, και οτιδήποτε ρούχο και να βάλει θα δείχνει επάνω του πολύτιμο. Αν δεν είναι καλά, ό,τι και να βάλει θα δείχνει χάλια. Αυτή ένα απλό φόρεμα φοράει εδώ, στην ουσία δεν είναι κάτι. Απλά έχει βάλει 2 πράγματα τα οποία έχουν τονίσει την ενέργειά της, έχει χτενιστεί, κάτι έχει κάνει, έχει βαφτεί βασικά. Λοιπόν, έτσι λοιπόν την πάτησε αυτός, βλέπεις, ένιωσε ότι αυτή η γυναίκα ήρθε στη ζωή του για να του δώσει πάρα πολύ πλούτο. Τον έκανε αυτή να νιώθει ρε παιδί μου πολύ τυχερός, πολύ σπουδαίος, κάτι έκανε τέλος πάντων αυτή η γυναίκα. Κάτσε περίμενα να μετρήσω, 3 και 3, 6. Έτσι λοιπόν με αυτά που έκανε, για κάποιο χρονικό διάστημα, μπορεί και μέχρι ακόμα, αυτός ο άνθρωπος να νιώθει και να ένιωσε τυχερός. Έλα όμως τώρα που, περίμενε να βάλω την κάρτα εδώ, που ήρθε η ώρα να ζητηθεί ο λογαριασμός, κατάλαβες, γιατί όταν κάποιος σου δίνει κάτι, πρέπει να πάρει και κάτι. Αυτούς τους ενώνει το χρήμα. Είδες πουθενά να τους ενώνει η αγάπη? Όχι. Άρα τώρα πρέπει να πληρωθεί ο λογαριασμός αυτά που έδωσε αυτή. Αυτή είναι η υπόθεση τώρα και εμείς τι κάνουμε εδώ? Περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Εδώ λοιπόν τώρα θα κάνουνε πολύ, θα τα ξεκαθαρίσουν όλα αυτοί μεταξύ τους. Εδώ θα υπάρχει ένα ξεκαθάρισμα, δεν ξέρω από ποιον θα ξεκινήσει, αν είναι από τη δική του την υπόθεση ή από τη δική της, αλλά αυτό εδώ τραβάει αρκετό καιρό, άρα τι βγαίνει εδώ? Αυτός κατάλαβε ότι με αυτήν αγάπη δεν έχει, αυτός μέχρι τώρα περνούσε λίγο καλά, γι' αυτό και το καθυστερούσε, ξυπνάει όμως αυτό, κοίτα εσύ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Ωραία, θα δουλέψει πάρα πολύ τον εαυτό του. Έχουμε μία γυναίκα που σε συμβουλεύει σωστά, εσένα, μία μεγαλύτερης ηλικίας, μπορεί η μαμά σου, η γιαγιά σου, μία γυναίκα, η θεία σου τέλος πάντων, που είναι πολύ σοφή και σε ερμηνεύει, συμβουλεύει πάρα πολύ καλά. Μετά από, μόλις τελειώσει λοιπόν αυτή η ιστορία εδώ πέρα, αυτό το μακρύ ταξίδι, τι βγαίνει από κάτω? Ο γάμος. Θα μου πεις Μαρία, όλοι θα παντρευτούμε? Τι να πω, μπορεί να παντρευτείτε, πάντως βγαίνει γάμος και θα σας το ευχηθώ. Καταλαβες, μετά από μακρύ δρόμο λοιπόν και ταλαιπωρία, με τη δύναμη του μυαλού σας θα φτάσετε σε μια τέτοια εξέλιξη. Αυτοί λοιπόν εδώ μεταξύ τους, πραγματικά χθες έκανα με αυτή την τράπουλα και βγαίνει μια ίδια ιστορία σε αυτή την υπόθεση, ότι αυτοί θα συζητήσουν μεταξύ τους άσχημα νέα. Αυτά που θα πούνε δεν θα αρέσει ούτε στον έναν ούτε στον άλλον.
Αυτός λοιπόν, ενώ στο παρελθόν τη σκεφτόταν, ήταν ερωτευμένος μαζί της, τώρα αυτό που σκέφτεται με την κάρτα του Σκορπιού είναι να κλείσει αυτόν τον κύκλο μαζί της. Κατάλαβες? Εμ, και πρέπει, λέει, να θεραπεύσει το ελάττωμα, σε εισαγωγικά, να αγαπάει μόνο τα χρήματα. Γιατί εδώ αυτό το άτομο είχε μία φοβία με τα χρήματα. Οι άντρες λίγο πολύ όλοι την έχουν αυτή τη φοβία, δυστυχώς, γιατί είναι υποτίθεται, όχι υποτίθεται, είναι αυτοί που κρατάνε το σπίτι, να στο πω έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ξεκαθάρισμα θα κάνουνε. Θα φανερωθεί ο κλέφτης, αυτό που σου είπα, δηλαδή βλέπεις ότι είναι και άλλα άτομα πάλι. Ε, Ελένη, αυτό που είπα δεν απευθύνεται σε εσένα, sorry τώρα, γιατί σας λέω, διαβάζω και ταυτόχρονα κάποια που γράφετε. Αυτό που είπα δεν απευθύνθηκα σε εσένα προσωπικώς και έχω πει ότι από όλα τα στοιχεία, δεν μπορεί να είναι όλα τα στοιχεία για έναν, μπορεί να πιάνουν όλα, μπορεί να σε πιάνουν 2 στοιχεία, 1, 3, 5. Αν εσύ είσαι περιποιημένη, δεν αφορά εσένα αυτή η κάρτα εδώ, αλλά μπορεί να αφορά κάτι υπόλοιπο. Αν δεν σε αφορά και καθόλου, μπορεί να μην είναι ιστορία για σένα σήμερα. Μην μπερδεύεστε λοιπόν. Το θέμα μας είναι ότι θα πιαστεί ο κλέφτης. Βλέπεις εδώ τον αστυνομικό και από κάτω τον κλέφτη. Τι λέγαμε χθες, μια του κλέφτη, 2 του κλέφτη, 3 και την κακή του μέρα. Μια λαχτάρα λοιπόν έρχεται στον κλέφτη μαράκι, και θα τον φανερώσουνε άτομα. Εδώ κάτι θα γίνει, θα βγει στην επιφάνεια κάτι, το οποίο έχει να κάνει με άτομα. Κάποιος θα τον πουλήσει το δικό σου τώρα ή την δικιά σου. Λοιπόν, τώρα τι να σου πω, ότι πάλι το ίδιο θα πω, ότι εσύ είσαι ένα άτομο που είσαι η καλή νοικοκυρά. Καλά κάνεις, δεν το κατηγορούμε. Αυτό θα κερδίσεις στο τέλος, το καλό. Αλλά εδώ χρειάζεται λίγο, πώς να σου το πω. Εδώ, δες λίγο να σου το εξηγήσω, περίμενε. Έλα ρε, δεν βγαίνει. Λοιπόν, δες πως είσαι εδώ. Είναι η ίδια κάρτα τώρα, έτσι. Και δες πως είσαι εδώ. Εδώ είσαι περιποιημένη. Εδώ δεν είσαι. Δεν το λέω για όλους, το τονίζω. Κατάλαβες. Εδώ πρέπει να είσαι. Εδώ είχες κάποιο πρόβλημα. Το ζούσες το πρόβλημα, δεν μπορούσες να είσαι ευτυχισμένη, κατανοώ. Αλλά πρέπει να είσαι και νοικοκυρά και περιποιημένη και στολισμένη. Αυτό ήθελα να σου εξηγήσω. Γιατί αυτή η τράπουλα έχει το εξής, να ξέρεις. Ότι λέει το εμπόδιο και λέει πώς θα έπρεπε να το αντιμετωπίσεις αυτό, κατάλαβες. Λοιπόν, είπαμε ότι έχουμε μια σοφή κυρία εδώ, μια πολύ καλή γυναίκα για σένα και θα σε βοηθήσει να χτίσεις αυτό που γκρεμίστηκε, θα σου δείξει τον τρόπο, θα σε βάλει σε μια, ναι Μαρία, σε μια διαδικασία, όλη αυτή η διαδρομή που είπαμε εδώ, που έκανες, να μην πάει τσάμπα, να πάρεις τα μαθήματά σου. Μια γυναίκα λοιπόν θα σου δείξει πώς να το εξελίξεις όλο αυτό. Στο μέλλον λοιπόν εδώ δείχνει ότι θα παντρευτείς με ποιον? Με αυτόν που συζητάμε. Δεν είναι εδώ το καινούριο πρόσωπο, εδώ είναι αυτός που συζητάμε. Άρα εδώ κοιτά το ένα στον άλλον. Εδώ στη μέση γκρεμίστηκε κάτι που τώρα θα το χτίσετε σιγά σιγά, αλλά και ίσως με κάποια βοήθεια, το λέγαμε χθες πάλι γιατί είχα αναλαμπεί τώρα, ότι θα έρθουν καινούργιοι άνθρωποι στη ζωή σας που θα σας βοηθήσουν. Εδώ με αυτούς τι γίνεται? Αυτοί λοιπόν ήταν οι εραστές, ήταν ένα ζευγάρι το οποίο έζησε κάτι παθιασμένο, αλλά είπαμε ότι στο τώρα κάτι αλλάζει. Εδώ θα δω τι γίνεται, δηλαδή αυτός δες τι κάνει, κοιτάζει εσένα και αφήνει πίσω
την κυρία αυτή. Κατάλαβες, πήγε 11 και 11. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία. Πολύ υγεία, πολύ αγάπη, όλα άφθονα στη ζωή μας. Πάνω απ' όλα τώρα στο σήμερα, πρέπει να μιλάμε και για ειρήνη στον πλανήτη. Σας το λέω συνέχεια, συνέχεια, πρέπει να στέλνουμε αυτή την ενέργεια. Λοιπόν, πάνω απ' όλα η υγεία μας και μετά στο σήμερα πρέπει να ευχόμαστε για το μυαλό των ανθρώπων, αυτό που μας κουμαντάρουν να συνέρθει, γιατί μας κουμαντάρουν που μας κουμαντάρουν και μας τα έχουν κάνει όλοι μαντάρα, τουλάχιστον δεν χρειάζεται να μας εξαθλιώσουν σε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, άρα εδώ μας βγάζει ότι τελειώνουν αυτοί οι δύο. Αυτό είναι το δικό σου δώρο, εσύ θα χαρείς τώρα. Και είναι πολύ πιθανό να το μάθεις από ένα παιδί αυτό και να χαρείς τόσο πολύ. Κάτσε λίγο. Περίμενε να δούμε τι θα βγει. Μάλιστα. Ένα δώρο λοιπόν θα πάρεις, θα μάθεις γι' αυτού τους χωρισμούς. Τι σου είπα εγώ και θα το μάθεις από ένα παιδί. Βλέπεις πώς βγήκε? Το βλέπεις? Για να μην λες. Λοιπόν, αυτός λέει ότι θα μπει ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο, του βλέπεις η αστυνομία, ο κλέφτης και η φυλακή. Μπορούσε να βγει καλύτερα? Δηλαδή, πώς θα μπορούσε να βγει πιο πολύ εξήγηση εδώ πέρα? Αστυνομία, κλέφτης, φυλακή. Άρα, ό,τι σου έκλεψαν, όπως το έκλεψαν, τι μας λέει λοιπόν? Ότι θα πάρει τη θέση που του αξίζει. Στην παρούσα φάση είναι μεταφορική η έννοια, αλλά θα πρέπει να πληρώσει κάτι αυτός ο εχθρός. Καλό μήνα να έχουμε όλοι αύριο, ακριβώς. Πρέπει να πληρωθεί κάτι. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι άλλο βγαίνει. Πάλι βγαίνει ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει, που πρόσεξε τώρα, παλιά ήταν πιο αγνός όταν το γνώρισες εσύ. Είχε μια πιο καλή, πιο ευαίσθητη ενέργεια. Τώρα μου έρχεται, γιατί πήρα και λίγο τα μυαλά του αέρα, το βλέπεις τώρα, εδώ πέρα είναι με μια άλλη ενδυμασία. Δηλαδή, έρχεται λίγο με εγωισμό, όπως καταλαβαίνεις, αλλά πέφτετε μαζί εσείς οι δύο, βλέπεις. Είπαμε γιατί πήρατε ένα μάθημα να ξαναχτίσετε το σπίτι σας, τον πύργο της ζωής σας. Λοιπόν, για να δούμε εδώ, που βγάζει το γάμο, βλέπεις την απίστευτη τύχη. Δηλαδή θα γυρίσει τύχη, θυμάσαι στο προηγούμενο άνοιγμα που αυτός μας είπε ότι περιμένει λίγο στην τύχη και τα έχει αφήσει όλα. Αυτό το πράγμα θα γίνει, βλέπεις, ο ίδιος τελικά είναι τυχερός από ό,τι φαίνεται, γιατί το σύμπαν του δίνει μία ακόμα ευκαιρία σε σένα που ήσουν το δώρο του. Αυτό το δώρο που του δίνει, που είναι η σχέση σας, αν δεν την πάρει αυτή την ευκαιρία ή αν δεν την εκμεταλλευτεί σε εισαγωγικά, θα είναι πάρα πολύ δυστυχισμένος. Όπου και αν βρίσκεται, δες εδώ, μια φυλακίτσα θα ζει. Καταλαβες? Συγγνώμη. Λοιπόν, τι άλλο μας λέει εδώ? Εσύ περιμένεις να ακούσεις αυτά τα νέα, εδώ βαριέσαι. Αυτό το σπίτι λοιπόν, αν έχουν και ένα σπίτι, το βλέπεις εδώ. Εδώ εσύ χτίζεις τον πύργο και αυτό εδώ πέρα το σπίτι καταρρέει. Βλέπεις? Το δικό τους, ό,τι και αν έχουνε, είναι θέμα χρόνου να καταρρεύσει αυτό το σπίτι, ενώ εσύ θα το ξαναχτίσεις αυτό. Τα νέα λοιπόν έρχονται με μεγάλη ταχύτητα. Επίσης, εδώ κάποιος θα σου πει ότι αυτός ο άνθρωπος θα κάνει ένα ταξίδι να έρθει κοντά σου. Και ο κλέφτης εδώ δείχνει ότι, βλέπεις εδώ ότι ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσει. Βέβαια εδώ δείχνει τα παράσημα ότι θα τα πάρεις εσύ, τη μεγάλη αξία δηλαδή, θα τη δώσεις σε σένα αυτός ο άνθρωπος, αλλά είπαμε ότι είμαστε σε μια διαδρομή για όλο αυτό. Άρα παιδιά έχουμε δουλίτσα ακόμα. Γεια σου ρε Χριστινάκη, καλή ξεκούραση κορίτσι μου.
Λοιπόν, αυτή εδώ θα στο ξαναπώ, το ξέρεις βέβαια, αλλά θα στο ξαναπώ. Ζήσανε έναν έρωτα, όχι αγάπη. Θα μου πεις το ίδιο, δεν είναι, σχεδόν το ίδιο. Το ζήσανε, το κάνανε, το ράνανε από εδώ, όλα καλά, τελείωσε αυτή η ιστορία, πρέπει να θεραπεύσουν και την ιστορία τους αυτή. Επίσης εδώ δείχνει ότι για κάποιο χρονικό διάστημα ο άνθρωπος σου πίστευε ότι τι ωραία τα έχω καταφέρει εγώ, τώρα έχω τα πάντα και ξαφνικά χάνει τα πάντα γιατί τον έβαλαν σε ένα χρυσό κλούβι. Αυτή είναι η ιστορία. Πόσες φορές την έχεις ακούσει και από μένα και τη διάβασες και την είδες, φαντάζομαι σε κάποια ταινία. Το χρήμα αυτό όταν το κυνηγάμε, δεν ερωτεύτηκε αυτήν, αυτή την κοιτάζει υποτιμητικά στην ουσία. Το χρήμα κοιτάζει εδώ πέρα. Άρα εδώ πέρα επίσης και με τον αστυνομικό μπορεί να έβγαζαν χρήματα αυτοί οι δύο και παράνομα, με παράνομες δουλειές, καταλαβες. Δηλαδή συμβαίνει κάτι περίεργο εδώ πέρα. Για κάποιους πάλι θα ξαναπώ. Δεν είναι για όλους το ίδιο. Μας ενδιαφέρει λοιπόν το δώρο που έρχεται. Έρχεται θα έρθει λίγο σου λέω, εγωιστράκος θα έρθει, δεν, είπαμε έχει μια έπαρση ακόμα, αλλά οκ, τουλάχιστον μας δείχνει ότι έβαλε ένα είδος, πες το, μυαλού, με λίγο ερωτηματικό το έχω αυτό, λίγο να το προσέξεις εσύ. Οι συμβουλές λοιπόν που σου δίνουν είναι σωστές, από μια κυρία που παίρνεις εδώ και όπως βλέπεις, αυτή η σειρά που μας αφορά δείχνει ότι παρόλο το μεγάλο χρονικό διάστημα που έχει να έρθει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σου, από εκεί λοιπόν που είστε μόνοι και λέτε «Αχ, μόνο την πίστη μου έχω και τίποτα άλλο», μας βγάζει γάμο με τον ίδιο και απίστευτη τύχη. Ούτως ή άλλως όταν χώρισες ξαφνικά δεν χώρισες, το περίμενες, όχι. Έτσι λοιπόν θα περιμένεις και την επιστροφή. Και σε αυτούς μας έβγαλε το σπίτι που γκρεμίζεται, δεν έχει μείνει τίποτα σταθερό σε αυτό το σπίτι. Που έχουν αυτοί, το σπίτι εννοώ τη σχέση, αλλά και στην κυριολεξία ένα σπίτι, δεν ξέρω γιατί το λέει αυτό. Κατάλαβες, αγαπημένοι και αγαπημένε. Τώρα δες τι γίνεται, κάτσε τώρα, θα πάρω πάλι, περίμενε. Κάνουμε και ένα ακόμη άνοιγμα, δεν θα κάνουμε τους βασιλιάδες σήμερα. Αχ, καλέ, μου φεύγουν οι κάρτες ρε, από τα χέρια, τι είναι αυτό. Τώρα είχα τη τσιγκάνικη και μου φεύγαν οι κάρτες, εγώ πήγαινα να την αφήσω και πετούσαν οι κάρτες, οπότε άλλη ήθελα να πάρω και θα πάρω αυτή. Όχι, δεν θα κάνω τους βασιλιάδες σήμερα. Πάμε να δούμε τέταρτη ιστορία. Ή να κάνω τους βασιλιάδες. Άντε θα τους κάνω, άντε θα τους κάνω. Δεν μπορώ να σας αφήσω έτσι. Περίμενε, θα τους κάνω. Αχ, λοιπόν, για να δούμε της γης. Της γης που πήγαν οι άλλοι. Πού είστε βρε. Εξαφανίστηκαν, μιλάμε εξαφανιζόλε, ξέρεις, κάθε φορά του νερού. Κάτι θέλει να πει. Για να δούμε ποιος είναι μετά. Πού είναι οι άλλοι δύο, το σκάσανε. Παναγία μου, λοιπόν. Αλήθεια τώρα, πού πήγανε, θα έχει πλάκα. Του αέρα και της φωτιάς θα βγει εδώ, γιατί μας είχε βγει πριν, ναι. Τελευταίος ρε φίλε, αυτός εδώ θα με σκάσει σήμερα της φωτιάς. Άχου, θα τον πνίξω, μιλάμε. Αλήθεια όμως. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλησπέρα. Λοιπόν, εσείς γράφατε όχι βασιλιάδες, αλλά τελικά εγώ τους έπιασα τους βασιλιάδες. Δεν πειράζει. Έλα, την Τρίτη θα κάνουμε με τη τσιγκάνικη. Αφού και σήμερα τώρα θα ρωτήσουμε τη τσιγκάνικη σου λέω, γιατί έπεφτε στα χέρια μου. Λοιπόν, πάμε. Να δούμε ποιος θα μιλήσει πρώτος. Του αέρα, της φωτιάς, του νερού και της γης. Δίδυμος, ζυγός, υδροχός, κρυός, λίον, τοξότης, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς, ταύρος, παρθένος, εγώκερος, ζωώδιο ή οροσκόπος.
έτσι. Πάμε να δούμε σε ποια φάση βρίσκονται οι βασιλιάδες, δηλαδή πώς σκέφτονται σήμερα για εσάς. Σε μένα λες αν είμαι καλά? Όχι και τόσο. Λοιπόν, καλά είμαι από θέμα υγείας. Νομίζω ότι εμένα δεν με πιάνει αυτό το, ξέρεις, αυτή η ατμόσφαιρα. Αχ, λοιπόν, πάμε. Γεια σου Ανούλα. Πάμε να δούμε πώς είναι σε σχέση με σένα, η ενέργεια, ναι, σε σχέση με σένα ο βασιλιάς σου. Του αέρα θέλει να έρθει, μας το ξεκαθαρίζει, δεν κρατιέται. Της φωτιάς τι κάνει, και αυτός θέλει να έρθει, να σε συναντήσει. Του νερού ζει. Θυμάσαι το σπίτι που καταστρέφεται που έβγαζε πριν? Το ζει του νερού πολύ, να ξέρεις αυτός. Κάτι καταστρέφεται στη ζωή του, εσείς δεν είστε μαζί. Και της γης θέλει να έρθει να γίνεται ζευγάρι. Άρα τους βρίσκουμε σε πάρα πολύ καλή ενέργεια. Άρα εδώ έχουμε μία καταστροφή που βιώνει ο βασιλιάς του νερού προσπαθώντας να πάρει αποφάσεις στη ζωή του. Άρα, τι γίνεται εδώ? Όταν γκρεμίζεται κάτι σημαίνει ότι τώρα ή πήρε τα μαθήματά του για να γκρεμίσει αυτό που έχει το λάθος, ή εδώ τώρα σκέφτεται ότι πρέπει να ξαναχτίσει αυτό που γκρεμίσατε μεταξύ σας. Εάν λοιπόν έχει κάτι άλλο στη ζωή του αυτό το άτομο που να έχει ένα σπίτι μαζί του, εδώ δεν ξέρω για πόσο καιρό θα αντέξουν να είναι μαζί. Ξαναλέω, θα έχουμε πάρα πολλούς χωρισμούς μέχρι και το Σεπτέμβριο. Προσέξτε, Αργυρό, τι κάνετε? Λοιπόν, και οι τρεις λοιπόν του αέρα, της φωτιάς, της γης θέλουν οπωσδήποτε συνάντηση. Του νερού έχουμε ένα προβληματισμό εδώ, να δούμε τι θα συμβεί. Λοιπόν, είπαμε εδώ θα υπάρχει επικοινωνία σίγουρα, για να δούμε. Στον βασιλιά του αέρα πέφτει επάνω το μάτι του Θεού, δηλαδή εδώ πέρα γίνεται μια αποκάλυψη και έχετε εσείς, λέει, μια προστασία πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο. Ό,τι και να έχει συμβεί, εδώ κάτι σας προστατεύει, κάτι θα φανερωθεί εδώ πέρα που εσάς θα σας προστατεύσει. Βασιλιάς Ράβδων, πολύ καντεμιά έχετε επάνω σας, πολύ γλωσσοφαγιά παιδιά εσείς, που έχετε να κάνετε με βασιλιά Ράβδων. Και παρόλη τη συνάντηση που βγάζει, εάν δεν προσέξετε λίγο εδώ, δηλαδή να κάνετε κάτι έτσι γι' αυτό, την γλωσσοφαγιά και όλα αυτά, δεν ξέρω τι θα γίνει παρακάτω. Βασιλιάς νερού, δεν σου είπα εγώ, αυτός χωρίζει. Αυτός χωρίζει. Τώρα, εάν έχετε χωρίσει εσείς και έχετε διαζύγιο, θα τραβήξω μία κάρτα. Ναι, δεν θα τα πάτε τόσο καλά, σας βγάζει μαλώματα. Εάν χωρίζει αυτός, όχι από εσάς, δηλαδή δεν ήσασταν μαζί παντρεμένοι και είναι με κάποιον άλλο, με κάποια άλλη τέλος πάντων, χωρίζουν και θα χωρίσουν πάρα πολύ άσχημα, σε δικαστήρια και τέτοια. Πάμε να δούμε για το βασιλιά της γης. Αυτός θέλει να έρθει για να κάνετε μία καινούργια αρχή. Οι δύο βασιλιάδες που είναι πολύ καλή η ενέργειά τους είναι του αέρα και της γης. Προβλήματα υπάρχουν με το βασιλιά της φωτιάς. Για αυτή τη βδομάδα μιλάμε τώρα, έτσι. Για αυτή τη βδομάδα που διανύουμε μέχρι την άλλη Κυριακή. Προβλήματα λοιπόν, γλωσσοφαγιά, κακή ενέργεια και μαλώματα θα έχει ο βασιλιάς του νερού και κακή ενέργεια με το βασιλιά της φωτιάς. Στο βασιλιά του αέρα ξεκινάτε έναν καινούριο κύκλο ζωής. Εδώ μπορεί να είστε εσείς Σκορπιός ή να έχετε κάπου Σκορπιό οροσκόπο σελήνη. Αυτός να είναι δίδυμο ζυγός υδροχός και εσύ να έχεις Σκορπιό ζώδιο οροσκόπο ή σελήνη. Είναι για για όλα τα ζώδια, αλλά ιδιαίτερα πιάνει μια τέτοια ενέργεια. Επίσης δείχνει για κάποιους ότι κάτι με μια οχταετία έχει παίξει ρόλο εδώ. Πάμε στο βασιλιά των Ράβδων που είπαμε ότι υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη κατεμιά εδώ. Άκουσε,
εδώ, εάν έχει βάλει αυτός τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας ή είναι παντρεμένος, τέλος πάντων, ή είναι σε σχέση, εδώ, και σας παρακολουθεί ή σας παρακολούθησε το τρίτο πρόσωπο ή θα παρακολουθήσετε εσείς και θα μάθετε ότι έχει τρίτο πρόσωπο. Το τρίτο πρόσωπο όμως εδώ είναι ότι κάνει ξόρκια. Την κακή ενέργεια, δεν σας θέλει μαζί αυτό το τρίτο πρόσωπο. Για να δω τι θα γίνει. Ναι, βλέπεις, προσπαθεί να στον κλέψει. Βγάζεις πάρα πολύ άσχημες κάρτες πάνω στο βασιλιά των ράβδων. Άρα, εδώ δείχνει για κάποιους ότι ήδη συναντιούνται κάπως, αλλά η συνάντηση βγάζει μια εκνευριστικότητα. Είναι σαν να τον παρακολουθείτε ή να σας παρακολουθεί ή κάποιος τρίτος παρακολουθεί. Γενικά αυτή τη στιγμή έχετε ένα κλέφτη αυτή την εβδομάδα απίστευτο. Πάμε να δούμε και το βασιλιά του νερού. Αυτός λέει χωρίζει για να παντρευτεί εσάς. Τι είναι αυτό τώρα, κάτι γίνεται εδώ πέρα. Ή χωρίσατε με διαζύγιο και θα ξαναπαντρευτείτε. Και αυτό γίνεται. Το είπατε κι εσείς, αλλά έχει συμβεί πολλές φορές. Κατάλαβες? Ό,τι κατάλαβες, γιατί σήμερα πολύ μπερδεμένα μου τα λέει αυτός ο βασιλιάς. Πάμε στο βασιλιά της γης, αυτός ήρεμη δύναμη και να είστε μαζί θέλει και σπίτι να κάνετε θέλει και να κάνετε καινούρια αρχή και μωρό θέλει. Ω Παναγία μου, πάρα πολύ καλά. Ταύρος Παρθένος εγώ καιρος, ζώδιο οροσκόπο Σελήνη. Βασιλιάς του αέρα, είπαμε ότι έχετε μια απίστευτη προστασία εσείς και το μέλλον και στο μέλλον σας βγάζει μαζί. Βασιλιάς της φωτιάς, είπαμε ο κλέφτης του κλέψαντος εδώ, θα προσέχετε αν είστε μαζί για χωρισμό. Μου τα αφήνει ως έκπληξη εδώ. Εντάξει. Εγώ δηλαδή εκμεεύομαι το ζόρι την καλή κάρτα, όπως κατάλαβες, γιατί είναι πολύ δύσκολα τα χαρτιά σου, ξαναλέω. Δεν θα ασχοληθείς καθόλου με τίποτα μαζί του, δηλαδή δεν θα βάλεις αντίρρηση και αν σου πει να τα ξεκαθαρίσετε τα πράγματα, θα ακούς προσεκτικά και θα απαντάς ναι, όχι. Κατάλαβες? Δηλαδή και θα τα αφήσεις λίγο να κυλήσει μετά τον Ιούλιο το θέμα. Μέσα στον Αύγουστο, όχι από το Σεπτέμβριο. Αλλά θα μου πεις πάλι ανάδρομα θα έχουμε εκεί. Δεν ξέρω. Βλέπεις είναι τόσο κακό το κλίμα. Αχ. Πολύ κακό το κλίμα. Λοιπόν, με του νερού ένα δώρο τελικά ετοιμάζει να σου δώσει αυτός μέσα από μια καταστροφή που βιώνει και της γης έχει μια πολύ μεγάλη προστασία αυτός ο άνθρωπος από τον πατέρα του που δεν πρέπει να είναι στη ζωή. Γενικά όλοι όμως οι βασιλιάδες εδώ λέει ότι επικρατεί πραγματικά γλωσσοφαγιά, βλέπεις εδώ καταστροφές το ένα το άλλο, εδώ έχει φύγει κάποιο πνεύμα από τη ζωή, επίσης εδώ κλείνουν κύκλοι. Όταν συμβαίνει όλο αυτό πρέπει να βρεθώ σε αυτήν την ενέργεια, δηλαδή να πάω σε ένα πνευματικό να με διαβάσει λόγω της κακής ενέργειας. Πολύ κακή ενέργεια. Πάρα πολύ κακή ενέργεια. Αυτή η εβδομάδα είναι, δεν θέλω να το πω καν. Πάμε λίγο να δούμε την συμβουλή που δίνει για κάθε βασιλιά αυτή την εβδομάδα, για αυτή την εβδομάδα. Περίμενε λίγο. Θα πάρω την τράπουλα που κάναμε σήμερα. Τι σε συμβουλεύει για τον κάθε βασιλιά, δηλαδή πώς πρέπει να αντιδράσεις αυτή την εβδομάδα με τον κάθε βασιλιά. Για τον πρώτο βασιλιά λέει ότι δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα, θέλει κάτι σταθερό με σένα. Αυτή τη φορά ίσως είναι και... όχι ίσως, αυτή τη φορά ό,τι και αν έχει συμβεί στο παρελθόν, εδώ θέλει μια σταθερότητα. Επίσης λέει στο παρελθόν αυτός ο βασιλιάς έκανε πράγματα πολύ ασυνάρτητα, πάρα πολύ ασυνάρτητα. Τώρα όμως ξέρει τι θέλει. Βασιλιάς της φωτιάς, βρίσκεται σε δίλημμα. Αυτός ο βασιλιάς εδώ λέει θα πρέπει να πάρεις εσύ πρώτα αποφάσεις μέσα σου αν τον θέλεις αυτόν τον βασιλιά πραγματικά για να του το μεταφέρεις ενεργειακά. Σας πιάνει πολύ η Πανσέλινος αυτή και η Νέα Σελήνη, βασικά η Νέα Σελήνη σας πιάνει. Αυτή η Νέα Σελήνη λοιπόν μας μιλά για το σπίτι μας, άρα ξεκινήστε να οραματίζεστε
τι θέλετε μέσα στο σπίτι σας, σαν να έχει συμβεί. Εδώ δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσάς ο βασιλιάς του νερού. Αναζωπήρωση της σχέσης σας λοιπόν, σας παρακολουθεί από μακριά, το ξέρουμε ότι το κάνει αυτό ο βασιλιάς του νερού. Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς, μια γιορτή, μια χαρά σας περιμένει. Μετά από όλα αυτά τα δικαστικά θέματα και κάποιους χωρισμούς που έχει αυτό το άτομο στη ζωή του. Βασιλιάς της γης, μια τεράστια χαρά, γιορτή Πασχαλιά, εδώ πανικός, μεγάλη χαρά που θα την μοιραστείτε με φίλους, με φίλες και για όλη την εβδομάδα, για όλους, είναι τα 9 πεντάκτηνα που λέει ότι θα έχεις θέματα με την όχι θέματα κακά, καλά θέματα με την καριέρα σου να σε απασχολούν, ένα σεμινάριο. Επίσης, κάποιοι χρωστάτε κάποιο μάθημα εδώ. Κάποιοι τι κάνατε, κάνατε τα πρώτα βήματά σας και αρχίζατε να απολαμβάνετε τώρα τους καρπούς. Δηλαδή, αν ξεκινήσατε μία δική σας δουλειά, τώρα θα αρχίσετε να βλέπετε κάποια αποτελέσματα ή, πρόσεξε, αν είχατε μέχρι τώρα μία δουλειά που την κάνατε μόνοι σας και πήρατε, θα αρχίσετε να παίρνετε κάποια άτομα, τώρα ήρθε η ώρα λέει να ξεκουραστείτε, δηλαδή κάπως θα αναπαυθείτε. Επίσης κάποιοι θα πάτε διακοπές, σιγά το νέο που σε είπα, και θα χαρείτε και λίγο και τη μοναξιά σας αυτή την εβδομάδα, γιατί θα μαθαίνετε πολύ όμορφα πράγματα για τα επαγγελματικά σας, τα οικονομικά σας. Τώρα, στο θέμα της επανασύνδεσης, στο θέμα της επανασύνδεσης δείχνει εδώ με τα 9 πεντάκτηνα ότι είναι τώρα όρημα τα γεγονότα, έχουν οριμάσει τα γεγονότα για να γίνει αυτή η επανασύνδεση που την περιμένεις. Εδώ μπορεί να είσαι διακοπές όταν θα σου τη ζητήσει αυτή την επανασύνδεση. Βασικά σε βλέπω μόνη, ειδικά τα κορίτσια. Είστε σε μια φάση λοιπόν που θέλετε να αποτραβηχτείτε κάπως και εκείνη τη στιγμή που μόλις πάτε να τραβήξετε την ενέργειά σας από πάνω του, 1000 φορές το έχω πει και αυτό, θα γίνει επανασύνδεση. Είναι μια καταπληκτική κάρτα τα 9 πεντάκτηνα. Πάμε για μια ολοκλήρωση λοιπόν, έρχεται μια ολοκλήρωση. Τη μεγαλύτερη ολοκλήρωση σαν ποσότητα, χωρίς να παρεξηγηθώ, θα την έχουν αυτοί που έχουν σύντροφο Ταύρο, Παρθένο, εγώ και Ροζόδιο, οροσκόπο Σελήνη. Ο βασιλιάς των Ξυφών είναι πολύ σίγουρος, ενώ στο παρελθόν δεν ήταν καθόλου, τώρα έρχεται για σταθερότητα, πολύ καλή ενέργειά του. Ο αβέβαιος, ο πιο περίεργος βασιλιάς είναι ο Κρυός Λέων Τοξότης, βρίσκεται σε μια διαδικασία. Ξαναλέω, τον επηρεάζει αυτή η νέα σελήνη, σαν να θέλει κάτι καινούριο στη ζωή του. Εύχομαι να είστε εσείς αυτό το καινούριο. Και του νερού που είστε, φυσικά για όλους είναι το καρμικό, αλλά του νερού περνάει μια περίεργη κατάσταση. Ξαναλέω, ή χωρίσατε και πήρε τώρα τα μαθήματά του και ξαναείστε μαζί, ακόμη και γάμο αν είχατε ξαναπαντρεύεστε, ή χωρίζει από κάπου και έρχεται για να παντρευτεί εσένα. Είναι ξεκάθαρο, δεν το λες, μπερδεμένο είναι αυτό με το βασιλιά νερού. Το αποτέλεσμα κράτα όμως ότι σου έρχεται ένα δώρο, παρόλο που σου λέω έχετε μαλώσει, εδώ είναι κάπου που μας είχε βγει ο χωρισμός με τα πάρα πολύ σκληρά λόγια, σου έρχεται ένα δώρο που είναι η αναζωπήρωση της σχέσης σας, καρμική ενέργεια, έτσι. Ναι. Οκ, εντάξει, σωστά τις λέει τις πληροφορίες, να ξέρεις. Δηλαδή, από όσο λίγο γνωρίζουμε τα γεγονότα στα ανοίγματα, σωστά τα λέει. Δηλαδή, εγώ βλέπω τον κάθε βασιλιά. Ο κάθε βασιλιάς, επειδή έχει κάποια χαρακτηριστικά, σήμερα ίσως είναι από τις λίγες φορές που απάντησε πάνω στα χαρακτηριστικά τόσο απόλυτα. Δηλαδή, έναν της φωτιάς που είναι σε διλήμματα, θέλει λίγο ελευθερία. Το βασιλιά της γης που τώρα πια είναι σε θέση να προχωρήσετε εσείς με πιο σταθερά βήματα. Αυτά, παιδιά, δεν θα κάνω άλλο άνοιγμα. Ξέρω ότι θα τελειώσω λίγο πιο νωρίς, αλλά έχω μία δουλειά
και πρέπει να φύγω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν παρεούλα. Ούτως ή άλλως την Τρίτη στις 10 θα τα πούμε. Καλό μήνα να έχουμε, χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα, σε όσους γιορτάζουν αύριο. Εύχομαι σε ένα τόσο δύσκολο μήνα που έρχεται να μας συμβούν όσο λιγότερα γίνεται ή να πάρουμε τέλος πάντων τα δώρα και να πουλωθούν όλες οι πληγές μας, να αλλάξουν τα πράγματα, να γυρίσει η τύχη μας και στην υγεία, στην αγάπη, στην ευτυχία, σε όλα. Ηρεμία, ψυχραιμία θέλω από όλους μας, έτσι. Ευχαριστώ, είπαμε τους επόπτες, παιδιά, σας ευχαριστώ θερμά, σας ευχαριστώ όλους έναν και επίσης ευχαριστώ για τις εγγραφές σας, που όποιος κάνει εγγραφή, αν θέλει ας πατήσει και το κουδουνάκι, σε εκείνο το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Στο άλλο κανάλι δεν έχω κάνει το βίντεο ακόμα, θα το κάνω πιο μετά, σήμερα. Οπότε δεν ξέρω τι να σου πω. Για αύριο, άμα θέλεις, άμα σου έρθει ειδοποίηση, μπες και δες το. Δεν το ξέρω το θέμα καν. Σας ευχαριστώ, να προσέχετε. Είπαμε, δύσκολος μήνας έρχεται, αλλά δεν σας φοβάμαι πολύ, γιατί υποτίθεται τώρα ότι τόσο καιρό το συζητάμε και θα είστε λίγο στη δύναμή σας, έτσι. Δεν πέφτουμε με τίποτα, δεν αφήνουμε να μας φοβίζουν οι φόβοι μας. Τους διώχνουμε. Στο μυαλό μας είναι, τους φοβόμαστε, τους φόβους μας δεν τους φοβόμαστε. Τα νεύρα τα δένουμε κόμπο, Ευαγγελία, μέχρι 27 Ιουλίου. Οκ. Τώρα θα ενταθεί πιο πολύ αυτό το κομμάτι με τα νεύρα, προσέξτε λίγο, γιατί ήδη είπαμε είμαστε κουρασμένοι από αυτό. Λοιπόν, καλό μήνα σας εύχομαι, μας εύχομαι και όλα καλά. Να προσέχετε.